Ήταν αόρατη σε όλους, εκτός από εκείνους που πραγματικά είχαν σημασία. Για χρόνια εργαζόταν σκληρά χωρίς αναγνώριση, μέχρι που κάποιος είδε πέρα από τη στολή. Μια χειρονομία καλοσύνης έστρεψε το κλειδί για ένα ολόκληρο πεπρωμένο. Και αυτό που φαινόταν σαν άλλη μια πώληση κατέληξε να αποκαλύψει θαμμένες αλήθειες. Πριν μάθετε για αυτήν την εκπληκτική μεταμόρφωση, κάντε like, κοινοποιήστε και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες καταπληκτικές ιστορίες. Η Μελίνα διόρθωσε την κονκάρδα της για 10η φορά εκείνο το πρωί, σαν αυτό το μικρό κομμάτι πλαστικό να μπορούσε με κάποιο τρόπο να κάνει αισθητή την παρουσία της. 7 χρόνια εργασίας στο ίδιο πολυκατάστημα, 7 χρόνια που έφτανε πρώτη και έφευγε τελευταία, 7 χρόνια που παρακολουθούσε τις πωλήσεις της να πιστώνονται σε άλλους, ενώ εκείνη παρέμενε στην ίδια θέση. Ο καθρέφτης του μπάνιου του καταστήματος αντανακλούσε μια 32χρονη γυναίκα με κουρασμένα αλλά αποφασισμένα μάτια. Τα καστανά μαλλιά της ήταν πιασμένα σε έναν απλό κότσο και η στολή της ήταν άψογη παρά το γεγονός ότι ήταν ξεθοριασμένη από αμέτρητα λουσίματα. Η Μελίνα πήρε μια βαθιά ανάσα και επέστρεψε στην κεντρική αίθουσα της Γκαλερία Πριμαβέρα, ενός από τα πιο φημισμένα καταστήματα στο εμπορικό κέντρο στο νότιο τμήμα της πρωτεύουσας. «Μελίνα, μπορείς να οργανώσεις το απόθεμα της αποθήκης σήμερα. Η πρωινή ομάδα είναι απασχολημένη με πιο σημαντικά πράγματα», είπε η Σελήνη προϊσταμένη, χωρίς καν να κοιτάξει προς το μέρος της. «Πάντα έτσι, πάντα οι λιγότερο ορατές εργασίες, πάντα οι περιοχές όπου δεν κυκλοφορούσαν σημαντικοί πελάτες». «Φυσικά, Σελήν. Αλλά πρώτα μπορώ να ολοκληρώσω την εξυπηρέτηση της πελάτισσας που ενδιαφερόταν για το σετ κοσμημάτων στην κύρια προθήκη. Είπε ότι θα επέστρεφε σήμερα για να κλείσει την αγορά», απάντησε η Μελίνα, διατηρώντας τον επαγγελματικό τόνο που είχε καλλιεργήσει όλα αυτά τα χρόνια. Η Σελήν σήκωσε επιτέλους το βλέμμα της από το υπολογιστικό φύλλο που προσποιούνταν ότι ανέλυε. «Κυρία Τσέβη, μην ανησυχείτε. Η Γελένα θα αναλάβει αυτή τη δουλειά. Ξέρετε την τάση της πώς να το θέσω, αποτυγχάνει να κλείσει πωλήσεις υψηλής αξίας». Το αόρατο στιλέτο τρύπησε για άλλη μια φορά το στήθος της Μελίνας. Η τάση ήταν ένα σκληρό ψέμα. Οι αριθμοί πωλήσεων της ήταν σταθερά υψηλότεροι από τους περισσότερους συνομιλίκους της, αλλά με κάποιο τρόπο, κάθε φορά που ερχόταν η ώρα για προμήθειες, υπήρχαν προσαρμογές ή αναδιανομές που έκαναν τη σκληρή δουλειά της να εξατμίζεται σαν νερό στην έρημο. «Καταλαβαίνω», μουρμούρισε η Μελίνα, καταπίνοντας την απογοήτευση που απειλούσε να ξεσπάσει. Ούτε για πρώτη φορά, ούτε για τελευταία η αποθήκη ήταν ένας λαβύρινθος από κουτιά και σπασμένα μάνεκεν, ένα βασίλειο όπου η σκόνη χόρευε κάτω από το ελαττωματικό φθορίζον φως. Η Μελίνα άρχισε να αναδιατάσσει τα εμπορεύματα με την ίδια σχολαστικότητα που εφάρμοζε σε όλα τα άλλα στη ζωή της. Κάθε αντικείμενο είχε τη θέση του, κάθε ετικέτα έπρεπε να είναι ευανάγνωστη, κάθε σετ έπρεπε να είναι πλήρες. Σε αυτή τη σιωπή βρήκε μια παράξενη γαλήνη. Καθώς εργαζόταν, επέτρεπε στον εαυτό της να σκεφτεί τη συζήτηση που είχε κάνει με τη μικρότερη αδερφή της το προηγούμενο βράδυ. Η Κλάρα, μια πρόσφατη απόφοιτος διοίκησης επιχειρήσεων, είχε εξασφαλίσει μια πρακτική άσκηση σε μια εταιρεία συμβούλων και δεν μπορούσε να σταματήσει να μιλάει για ευκαιρίες, δικτύωση και να ξέρει πώς να τοποθετηθεί στην αγορά. «Αδερφή, πρέπει να εκτιμήσεις περισσότερο τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να μείνεις σε αυτή την κατάσταση για πάντα», είχε πει η Κλάρα με όλη τη σοφία των 25 χρόνων και των μηδενικών χρόνων εμπειρίας της στην αγορά εργασίας. «Εύκολο να το λες», σκέφτηκε η Μελίνα καθώς έβαζε ετικέτες σε μια παρτίδα μπλούζες. Η Κλάρα δεν είχε λογαριασμούς να πληρώσει μόνη της, δεν συντηρούσε τον νοικοκυριό της, δεν γνώριζε το βάρος του να είναι αόρατη στον ίδιο της στον χώρο εργασίας. Αλλά απλώς ίσως η αδερφή της είχε δίκιο. Ο ήχος υψωμένων φωνών στην κεντρική αίθουσα διέκοψε τις σκέψεις της. Η Μελίνα αναγνώρισε αμέσως τον τόνο. Ήταν ο διευθυντής ο κύριος Ράντεν σε άλλη μία από τις παραστάσεις του. Πλησίασε την μισάνοιχτη πόρτα της αποθήκης και κατάφερε να ακούσει ένα μέρος της συζήτησης. «Δεν με νοιάζει αν έχει τα καλύτερα νούμερα. Τα νούμερα δεν είναι το παν. Πρέπει να έχεις παρουσία, χάρισμα και να ξέρεις πώς να αντιμετωπίζεις πραγματικούς πελάτες. Η Μελίνα είναι πολύ
πώς να το πω, συνηθισμένη για να εκπροσωπεί την επωνυμία μας σε premium πελάτες. Τα λόγια έπεφταν πάνω της σαν κρύα βροχή. Συνηθισμένη. Έτσι την έβλεπαν. 7 χρόνια αφοσίωσης, έγκαιρης άφιξης, μελέτης των προϊόντων, γνώσης κάθε τακτικού πελάτη με τα ονόματα των παιδιών του, εργασίας στις αργίες και τα Σαββατοκύριακα. Όλα αυτά συνοψίζονται σε μία λέξη. Συνηθισμένη. Η Μελίνα ακούμπησε στον κρύο τοίχο της αποθήκης και έκλεισε τα μάτια της. Για μια στιγμή επέτρεψε στον εαυτό της να νιώσει όλη την αδικία, όλη την συσσωρευμένη απογοήτευση. Έπειτα, όπως έκανε πάντα, πήρε μια βαθιά ανάσα και επέστρεψε στη δουλειά. Είχε λογαριασμούς να πληρώσει, ευθύνες να τιμήσει. Δεν είχε την πολυτέλεια να καταρρεύσει. Το υπόλοιπο πρωινό κύλησε με μηχανικό ρυθμό. Η Μελίνα οργάνωνε το απόθεμα, έλεγχε τις παραδόσεις, ενημέρωνε υπολογιστικά φύλλα και απαντούσε σε email. Όλα αυτά με την ήσυχη αποτελεσματικότητα που είχε γίνει το σήμα κατά τεθέν της, αόρατη αλλά απαραίτητη. Το μεσημέρι καθόταν μόνη της στο εστιατόριο όπως συνήθως, παρακολουθούσε τους συμμαθητές της μαζεμένους στις μικρές τους κλίκες, να γελούν και να κουτσομπολεύουν. Δεν την είχαν προσκαλέσει ποτέ να συμμετάσχει μαζί τους. Στην αρχή πονούσε. Τώρα είχε συνηθίσει τη δική της παρέα. Τότε ήταν που το τηλέφωνο της δονήθηκε, ένα μήνυμα από τη μητέρα της. «Κόρη μου, πώς πάει η δουλειά? Είμαι σίγουρη ότι σύντομα θα αναγνωρίσουν την αξία σου. Είσαι ξεχωριστή, πάντα ήσουν». Η Μελίνα χαμογέλασε θλιμμένα. Μακάρι να ήξερε η μητέρα της πόσο δύσκολο ήταν να κρατήσει ζωντανή αυτή την ελπίδα όταν όλα γύρω της φαινόταν να συνομωτούν για να την εξαφανίσουν. Αλλά ίσως ήταν αυτή η ίδια η ελπίδα που την κρατούσε ζωντανή κάθε μέρα. Το απόγευμα έφερε μια δυσάρεστη έκπληξη. Η Σελήν την κάλεσε στο αυτοσχέδιο θάλαμό της, στο πίσω μέρος του καταστήματος, όπου φυλάσσονταν τα αρχεία και η καφετιέρα που κανείς δεν καθάριζε ποτέ. «Μελίνα, πρέπει να σου μιλήσω για την αποστολή σου αυτόν τον μήνα», είπε ο Σελήν αποφεύγοντας την άμεση οπτική επαφή. «Υπάρχει κάποιο πρόβλημα?» ρώτησε η Μελίνα, αν και ήδη ήξερε την απάντηση από τον τόνο της φωνής του επόπτη. «Λοιπόν, υπήρξαν κάποιες προσαρμογές. Ορισμένες πωλήσεις που αρχικά πιστώθηκαν σε εσάς ολοκληρώθηκαν στην πραγματικότητα από άλλους πολιτές. Καταλαβαίνετε πώς είναι, σωστά? Το σύστημα μερικές φορές το καταγράφει λάθος». Η Μελίνα ένιωσε το αίμα να της ανεβαίνει στο κεφάλι. Ήταν η τρίτη φορά μέσα σε 4 μήνες που συνέβαινε αυτό. Πάντα οι ίδιες δικαιολογίες, πάντα τα ίδια συστημικά σφάλματα που περιέργως μόνο κακό της έκαναν. Σελήν παρακολούθησα προσωπικά αυτές τις πωλήσεις. Την κυρία Φάρκα, για παράδειγμα, την εξυπηρέτησα για 3 εβδομάδες μέχρι να αποφασίσει για το σετ ημικοσμημάτων. Πώς θα μπορούσε να πιστωθεί σε κάποιον άλλο. «Μελίνα, δεν πρόκειται να διαφωνήσω με αυτό. Το σύστημα είναι το σύστημα. Αν δεν είσαι ευχαριστημένος, μπορείς να μιλήσεις με τον διευθυντή, αλλά δεν θα συνιστούσα να αμφισβητείς τις διαδικασίες της εταιρείας». Η συγκαλυμμένη απειλή ήταν ξεκάθαρη. Το να κάνεις ερωτήσεις σήμαινε ότι θα ζητούσες φασαρία. Και το να ζητάς φασαρία σε μια ανταγωνιστική αγορά εργασίας όπως η δική τους ήταν μια πολυτέλεια που η Μελίνα δεν μπορούσε να αντέξει οικονομικά. «Καταλαβαίνω», είπε, καταπίνοντας για άλλη μια φορά τον θυμό της. Το τέλος της εργάσιμης ημέρας πλησίαζε όταν η Μελίνα ανέλαβε μια τελευταία δουλειά. Να οργανώσει το τμήμα με τα ανδρικά αξεσουάρ. Το λιγότερο πολυσύχναστο τμήμα του καταστήματος. Πάντα έτσι ήταν. Όταν έμενε μια άχαρη δουλειά, την έκανε εκείνη. Καθώς δίπλωνε γραβάτες και ίσιονε μανικετόκουμπα, η Μελίνα αναλογιζόταν τη ζωή της. Είχε πτυχίο στο μάρκετινγκ και ειδικευόταν στην εξυπηρέτηση πελατών, μιλούσε άπτεστα αγγλικά και είχε εις βάθος γνώση της μόδας και των τάσεων. Σε οποιοδήποτε κανονικό μέρος θα την εκτιμούσαν. Αλλά εδώ στην Γκαλερί Πριμαβέρα ήταν απλώς ένα μέρος της επίπλωσης. Το εμπορικό κέντρο ήταν σχεδόν άδειο όταν τελικά τελείωσε τις εργασίες της. Οι φύλακες ασφαλείας έκαναν τους τελευταίους τους ελέγχους, τα φώτα στα άλλα καταστήματα ήταν ήδη σβηστά. Η Μελίνα άρπαξε την τσάντα της και κατευθύνθηκε προς την έξοδο, μια ακόμη μέρα επέζησε. Τότε ήταν που είδε έναν άντρα να πλησιάζει τη βιτρίνα του καταστήματος, παρόλο που η πινακίδα κλειστό ήταν ήδη αναμένη. Φαινόταν διστακτικός, κοιτάζοντας το ρολόι του και μετά
το εσωτερικό του καταστήματος. Φορούσε ένα κομψό αλλά όχι επιδεικτικό κοστούμι και είχε μια έκφραση που συνδύαζε την επίγουσα ανάγκη με την καλοσύνη. Για μια στιγμή η Μελίνα σκέφτηκε απλώς να φύγει από την πίσω έξοδο, όπως έκανε πάντα. Δεν ήταν δική της ευθύνη να απαντήσει μετά το ωράριο και κανείς δεν θα την αναγνώριζε γι' αυτό. Αλλά κάτι στο βλέμμα του άντρα την έκανε να διστάσει. Χτύπησε ελαφρά την γυάλινη πόρτα και όταν η Μελίνα πλησίασε, έκανε μια ευγενική χειρονομία σαν να ζητούσε εκ των προτέρων «Συγγνώμη, συγγνώμη που σας ενοχλώ, ξέρω ότι είστε κλειστά», είπε μέσα από το τζάμι, «αλλά πρόκειται για έκτακτη ανάγκη. Χρειάζομαι ένα δώρο για την ανιψιά μου, αύριο έχει γενέθλια και το ξέχασα». «Εντελώς». Η Μελίνα κοίταξε τριγύρω. Ήταν μόνοι, οι διευθυντές είχαν φύγει ώρες πριν. Τεχνικά δεν έπρεπε να ανοίξει το κατάστημα μετά το ωράριο. Αλλά υπήρχε κάτι σε αυτόν τον άντρα, μια ειλικρίνεια που την άγγιξε. «Μία στιγμή», είπε ξεκλειδώνοντας την πόρτα, «μπορείτε να μπείτε μέσα, αλλά πρέπει να είμαι γρήγορη». «Σας ευχαριστώ πολύ, με σώζετε», είπε μπαίνοντας μέσα με ένα γνήσιο χαμόγελο. «Το όνομά μου είναι Ράντου και εσείς είστε?» «Μελίνα», απάντησε, έκπληκτη από την ευγένεια. Είχε περάσει πολύς καιρός από τότε που κάποιος είχε ρωτήσει το όνομά της στο κατάστημα. Καθώς τον οδηγούσε στο γυναικείο τμήμα, ο Ράντου του μίλησε για την 16χρονη ανιψιά του, πόσο ξεχωριστή ήταν για αυτόν και πόσο άσχημα ένιωθε που είχε ξεχάσει το σημαντικό ραντεβού. Η Μελίνα άκουγε προσεκτικά κάτι που δεν είχε κάνει εδώ και πολύ καιρό. Συνήθως οι πελάτες μιλούσαν και εκείνη απλώς περίμενε την κατάλληλη στιγμή για να παρουσιάσει τα προϊόντα. «Είναι ένα απλό κορίτσι. Ξέρεις, δεν της αρέσουν τα πολύ φανταχτερά πράγματα. Κάτι λεπτό, αλλά αυτό δείχνει ότι τη σκέφτηκα με στοργή», εξήγησε ο Ράντου καθώς κοίταζε τις επιλογές. Η Μελίνα τον οδήγησε σε μια ενότητα με πιο διακριτικά αξεσουάρ. Του έδειξε ντελικάτα κολιέ, βραχιόλια με μενταγιόν με νόημα, σκουλαρίκια που ήταν κομψά χωρίς να είναι υπερβολικά. Σε κάθε πρόταση έδινε γνήσια προσοχή ρωτώντας για τα υλικά, για το τι θα μπορούσε να αντιπροσωπεύει κάθε κομμάτι. «Αυτό το κολιέ είναι τέλειο», είπε, επιλέγοντας μια λεπτή αλυσίδα με ένα μικρό μενταγιόν σε σχήμα αστεριού. «Πάντα λέει ότι θέλει να αγγίξει τα αστέρια όταν μεγαλώσει». Ενώ η Μελίνα ετοίμαζε το περιτύλιγμα με την ιδιαίτερη προσοχή που έδινε πάντα στα δώρα, ακόμα κι αν κανείς δεν το πρόσεχε, ο Ράντου παρατηρούσε το κατάστημα. «Δουλεύεις εδώ καιρό?» ρώτησε. «7 χρόνια», απάντησε η Μελίνα χωρίς να σηκώσει το βλέμμα της από το χαρτί περιτυλίγματος. «Πρέπει να γνωρίζεις καλά την κίνηση του καταστήματος, λοιπόν. Και τους πελάτες επίσης». «Ναι, γνωρίζω τους περισσότερους τακτικούς πελάτες. Τα γούστα τους, τις προτιμήσεις τους, ακόμη και τα γενέθλια ορισμένων παιδιών τους», είπε με ένα μικρό χαμόγελο. Ο Ράντου έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή, σαν να επεξεργαζόταν αυτή την πληροφορία. «Αυτό είναι σπάνιο στις μέρες μας, πραγματικά εξατομικευμένη εξυπηρέτηση». Όταν η Μελίνα τελείωσε το τύλιγμα, ο Ράντου έβγαλε μια κομψή επαγγελματική κάρτα και έναν φάκελο από την τσέπη του. «Σας ευχαριστώ που με σώσατε σήμερα. Ήσασταν πολύ ευγενικοί και επαγγελματίες. Αν χρειαστείτε οτιδήποτε, μη διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου». Η Μελίνα πήρε την κάρτα, αλλά μόλις που πρόλαβε να τη διαβάσει πριν φύγει ο Ράντου, κουνώντας ξανά το κεφάλι της ευχαριστώντας. Μόνο όταν έμεινε μόνη της, κοίταξε προσεκτικά την κάρτα. Ράντου Μαύρος, σύμβουλος επιχειρήσεων. Ο φάκελος ήταν σφραγισμένος και βαρύς. Για μια στιγμή δίστασε να τον ανοίξει. Ίσως ήταν απλώς μια ευχαριστήρια κάρτα, αλλά όταν άνοιξε απαλά το χαρτί, βρήκε ένα χειρόγραφο σημείωμα και αρκετά χαρτονομίσματα. «Μελίνα, σε ευχαριστώ που ήσουν τόσο ευγενική μαζί μου μετά το ωράριο. Ξέρω ότι δεν ήταν υποχρέωσή σου, αλλά το έκανες ούτως ή άλλως. Αυτό λέει πολλά για τον χαρακτήρα σου. Τα χρήματα είναι για να σε αποζημιώσω για τον επιπλέον χρόνο σου και για να δείξω την ευγνωμοσύνη μου. Ελπίζω η σημερινή μας συζήτηση να είναι μόνο η αρχή. Ανυπομονώ να σε ακούσω. Με εκτίμηση, Ράντου». Η Μελίνα μέτρησε τα χρήματα με δυσπιστία. Ήταν περισσότερα από την προμήθεια ολόκληρου του μήνα που έλαβε όταν κατάφερε να την λάβει ολόκληρη. Τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά καθώς τα έβαζε όλα στην τσάντα της. Καθώς περπατούσε προς το πάρκινγκ δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται τη συνάντηση. Υπήρχε κάτι το
διαφορετικό σε αυτόν τον άντρα. Κάτι που δεν μπορούσε να προσδιορίσει ακριβώς. Ο τρόπος που την άκουγε, ο τρόπος που άκουγε τις προτάσεις της, ο τρόπος που της φερόταν με γνήσιο σεβασμό, όλα αυτά ήταν τόσο σπάνια στην επαγγελματική της εμπειρία που σχεδόν της φαινόταν εξωπραγματικά. Φτάνοντας σπίτι, στο μικρό της διαμέρισμα στην Αρέλα, η Μελίνα άφησε την κάρτα του Ράντου στο ψυγείο, την οποία κρατούσε ένας μαγνήτης σε σχήμα καρδιάς που της είχε δώσει η μητέρα της τα περασμένα Χριστούγεννα. Για λίγα λεπτά έμεινε εκεί, κοιτάζοντας το μικρό κομμάτι χαρτί που θα μπορούσε να αντιπροσωπεύει μια αλλαγή στη ζωή της. Ήταν απλώς ένας ευγνώμων πελάτης, ή μήπως υπήρχε κάτι περισσότερο πίσω από τη γενεοδορία του, και γιατί ένιωθε ότι η τυχαία συνάντησή τους δεν ήταν τελικά και τόσο αδιάφορη. Εκείνο το βράδυ η Μελίνα κοιμήθηκε με ένα παράξενο συναίσθημα στο στήθος της. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ένιωσε ότι ίσως, απλώς ίσως, η αορατότητά της πλησίαζε στο τέλος της. Μελίνα ξύπνησε εκείνη την Τρίτη με ένα διαφορετικό συναίσθημα. Ο ήλιος έλαμπε πιο απαλά από το παράθυρο του μικρού διαμερίσματός της και για πρώτη φορά μετά από μήνες δεν ένιωθε αυτό το βαρύ συναίσθημα στο στομάχι της που τη συνόδευε πάντα τα πρωινά της δουλειάς. Η κάρτα του Ράντου ήταν ακόμα στο ψυγείο και ο φάκελος με τα χρήματα ήταν προσεκτικά φυλαγμένος στο σιρτάρι της σιρταριέρας. Κατά τη διάρκεια του πρωινού, ψωμί με βούτυρο και μαύρο καφέ, η ίδια ρουτίνα εδώ και χρόνια, σήκωσε το κινητό της και κάλεσε τον αριθμό της κάρτας. Όχι για να τηλεφωνήσει, απλώς για να τον αποθηκεύσει στις επαφές της. Ράντου μαύρος, πληκτρολόγησε διστάζοντας πριν προσθέσει, ειδικός πελάτης. Η διαδρομή προς τη δουλειά ήταν επίσης διαφορετική. Η Μελίνα βρέθηκε να κοιτάζει τις βιτρίνες άλλων καταστημάτων, παρατηρώντας λεπτομέρειες που κανονικά περνούσαν απαρατήρητες. Υπήρχε μια ανανεωμένη ενέργεια στα βήματά της, σαν η απλή πράξη του σεβασμού να είχε αναζωπυρώσει κάτι που νόμιζε ότι είχε χαθεί. «Καλημέρα, Μελίνα», την χαιρέτησε η Γελένα όταν έφτασε στην ανοιξιάτικη γκαλερί. Ήταν περίεργο, συνήθως, μετά βίας αντάλλαζαν κουβέντες πέρα από ό,τι ήταν απαραίτητο για τη δουλειά. «Καλημέρα, Γελένα, πώς ήταν χθες αφού έφυγα?» «Κανένα πρόβλημα. Παρεμπιπτόντως, ο κύριος Ράντεν θέλει να σας μιλήσει. Μόλις φτάσετε εδώ, είπε ότι είναι σημαντικό». Η Μελίνα σφίχτηκε. Οι σημαντικές συζητήσεις με τον διευθυντή δεν ήταν ποτέ καλά νέα. Τακτοποίησε γρήγορα τα πράγματά της στο μικρό ντουλάπι των υπαλλήλων και κατευθύνθηκε στο γραφείο του διευθυντή, σκεπτόμενη νοερά πιθανές εξηγήσεις για το γιατί είχε εξυπηρετήσει έναν πελάτη εκτός ωραρίου. «Μελίνα, κάθισε», είπε ο κύριος Ράντεν χωρίς να σηκώσει το βλέμμα του από τα χαρτιά στο γραφείο του. Ήταν ένας άντρας γύρω στα 50, με γκρίζα μαλλιά χτενισμένα με τζέλ και πάντα ντυμένος με κοστούμια που φαινόντουσαν πολύ στενά. «Πρέπει να διευκρινίσω μερικά πράγματα για χθες. Κύριε, έλαβα μια αναφορά ότι ανοίξατε το κατάστημα εκτός ωραρίου για να εξυπηρετήσετε έναν πελάτη. Αυτό αντιβαίνει σε όλες τις πολιτικές ασφαλείας μας». Η Μελίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Ήταν μια εξαιρετική κατάσταση, κύριε Ράντεν. Ο πελάτης είπε ότι ήταν έκτακτη ανάγκη, ένα δώρο γενεθλίων για την ανιψιά του. Δεν με νοιάζει για τις περιστάσεις, Μελίνα. Οι κανόνες υπάρχουν για να τους τηρείς. Δεν βάζεις σε κίνδυνο μόνο το εμπόρευμα, αλλά και τη δική σου ασφάλεια. Και αν ήταν ληστής». Εκτίμησα την κατάσταση και έκρινα ότι δεν υπήρχε κανένας κίνδυνος. «Δεν είσαι εδώ για να αξιολογήσεις τίποτα». Η φωνή του Ράντεν ανέβηκε. «Είσαι εδώ για να ακολουθήσεις τη διαδικασία. Αυτή είναι μια επίσημη προειδοποίηση. Αν συμβεί ξανά θα απολυθείς». Η Μελίνα ένιωσε το πρόσωπό της να καίγεται. 7 χρόνια αφοσίωσης. Και η πρώτη φορά που πήρε την πρωτοβουλία, ακόμα και να βοηθήσει έναν πελάτη, κατέληξε σε μια προειδοποίηση. «Καταλαβαίνω, κύριε Ράντεν. Τέλεια, σήμερα θα είσαι υπεύθυνη για τον καθαρισμό και την οργάνωση της αποθήκης. Ο Σελήν έχει άλλες προτεραιότητες». «Για άλλη μια φορά η αποθήκη. Το μέρος που την έστειλαν όταν ήθελαν να μείνει μακριά από σημαντικούς πελάτες». Η Μελίνα έγνεψε καταφατικά και έφυγε από το δωμάτιο, νιώθοντας όλες τις ελπίδες του πρωινού να εξαφανίζονται σαν καπνός. Στην αποθήκη, ανάμεσα στα σκονισμένα κουτιά και τις ακέφαλες μανεκέν, προσπαθούσε να συγκεντρωθεί στη δουλειά της, αλλά το μυαλό της συνέχιζε να περιπλανιέται
στη συζήτησή της με τον Ράντου το προηγούμενο βράδυ. Ο τρόπος που της είχε φερθεί, με σεβασμό και εκτίμηση, ερχόταν σε πλήρη αντίθεση με την πραγματικότητα του εργασιακού της περιβάλλοντος. Ήταν κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού διαλύματος που χτύπησε το τηλέφωνο του, άγνωστος αριθμός. «Γεια σου, Μελίνα. Είμαι ο Ράντου από χθες. Ελπίζω να μην σε ενοχλώ». Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. «Όχι, δεν με ενοχλεί. Πώς βρήκες τον αριθμό μου?» «Είναι στην κάρτα που μου έδωσες χθες», είπε. Και η Μελίνα θυμήθηκε αμυδρά ότι του είχε δώσει μία από τις κάρτες του καταστήματος. «Θα ήθελα να σου μιλήσω αυτοπροσώπως, αν είναι δυνατόν. Έχω μια πρόταση που μπορεί να σε ενδιαφέρει. Μια πρόταση. Θα προτιμούσα να σου εξηγήσω αυτοπροσώπως. Μπορείς να με συναντήσεις μετά τη δουλειά σήμερα. Ξέρω μια ήσυχη καφετέρια κοντά στο εμπορικό κέντρο». Η Μελίνα δίστασε. Η συνάντηση με έναν πελάτη έξω από το γραφείο ήταν κάτι εντελώς καινούριο για εκείνη. Αλλά υπήρχε κάτι στη φωνή του Ράντου, μια σοβαρότητα που κέντρισε την περιέργειά της. «Μπορείτε να μου δώσετε μια ιδέα για το περί τίνος?» Πρόκειται για δουλειά, Μελίνα, μια ευκαιρία, αλλά προτιμώ να το εξηγήσω πρόσωπο με πρόσωπο». Μετά από μια στιγμή σιωπής, δέχτηκε. Συμφώνησαν να συναντηθούν στις 7 μέτρες στο καφέ Europa, 2 τετράγωνα από το εμπορικό κέντρο. Η υπόλοιπη μέρα κύλησε σε αργή κίνηση. Η Μελίνα άρχισε να κάνει εικασίες για την πρόταση γάμου. Ήταν κάποιο είδος πώλησης, κάποιο ύποπτο σχέδιο. Αλλά ο Ράντου δεν είχε επιδείξει καμία ύποπτη συμπεριφορά το προηγούμενο βράδυ. Στις 6 την νάση μεταμεπέμξα, μάζευε τα πράγματά της όταν ο Σελίν εμφανίστηκε στην αποθήκη. «Μελίνα, πριν φύγεις, ο κύριος Ράντεν θέλει να οργανώσει τις αναφορές πωλήσεων του περασμένου μήνα. Είναι λίγο μπερδεμένα. Όλα. Σελίν, είναι σχεδόν 7 μέτιμιτ. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό αύριο το πρωί». Ο κύριος Ράντεν ήταν συγκεκριμένος. Θέλει να είναι έτοιμο σήμερα. Η Μελίνα κοίταξε το ρολόι της. Αν ξεκινούσε τώρα θα είχε αργήσει τουλάχιστον μισή ώρα στο ραντεβού της. Αλλά ένας καυγάς με τη Σελίν θα έκανε μόνο χειρότερη την κατάστασή της. «Πόσο καιρό νομίζεις ότι θα πάρει?» ρώτησε ήδη παρετημένη. «Περίπου 2 ώρες, ίσως 3. Η καρδιά της Μελίνας βούλιαξε. Σήκωσε το κινητό της και κάλεσε τον Ράντου, ο οποίος απάντησε με το πρώτο χτύπημα. «Ράντου, είμαι η Μελίνα. Δυστυχώς θα πρέπει να ακυρώσω τη σημερινή μας συνάντηση. Προέκυψε ένα επίγον ζήτημα στη δουλειά». «Καταλαβαίνω. Τι θα λέγατε αύριο την ίδια ώρα?» «Θα ήταν τέλειο. Μελίνα», η φωνή του έγινε πιο σοβαρή, «μπορώ να κάνω μια αδιάκριτη ερώτηση?» «Μπορεί». «Είσαι ευχαριστημένος ή με τη δουλειά σου?» Η ερώτηση την ευνηδίασε. Κανείς δεν την είχε ρωτήσει ποτέ κάτι τέτοιο ευθέως. «Γιατί ρωτάς?» «Διαίσθηση. Τα λέμε αύριο». Η Μελίνα πέρασε τις επόμενες 3 ώρες οργανώνοντας αναφορές που πιθανότατα κανείς δεν θα διάβαζε, σκεπτόμενη την ερώτηση του Ράντου. Ήταν ευτυχισμένη στη δουλειά. Η προφανής απάντηση ήταν όχι, αλλά ποτέ δεν είχε επιτρέψει στον εαυτό της να το σκεφτεί τόσο άμεσα. Το επόμενο πρωί έφτασε στη δουλειά ακόμα νωρίτερα, αποφασισμένη να τελειώσει όλες τις δουλειές της, ώστε να μην ρισκάρει να χάσει άλλη συνάντηση. Αλλά η μοίρα φαινόταν να συνομωτεί εναντίον της. «Μελίνα», φώναξε νωρίς ο Σελίν, «η Γελένα τηλεφώνησε ότι ήταν άρρωστη. Θα πρέπει να καλύψεις τα έξοδα του ασφαλιστικού τμήματος σήμερα». Για πρώτη φορά μετά από μήνες, η Μελίνα θα είχε την ευχαρίστηση να εργάζεται στον κεντρικό χώρο του καταστήματος. Ήταν ηρωνικό, την ίδια μέρα που είχε ένα σημαντικό ραντεβού. Το premium τμήμα της Γκαλερί Πριμαβέρα ήταν ένας κόσμος διαφορετικός. Περσικά χαλιά εκλεπτισμένος φωτισμός, δερμάτινες πολυθρόνες για τους συνοδούς των πελατών. Η Μελίνα γνώριζε κάθε κομμάτι σε αυτό το τμήμα. Είχε μελετήσει τους καταλόγους στο σπίτι στον ελεύθερο χρόνο της. Γύρω στις 2 μητεμονεκρέ, μια κομψή κυρία μπήκε στο κατάστημα. Η Μελίνα την αναγνώρισε αμέσως. Ήταν η Μπερένα Άλταν, σύζυγος ενός σημαντικού επιχειρηματία της πόλης, VIP πελάτησα του καταστήματος. «Καλησπέρα, κυρία Αλτάν, πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» Η κυρία φάνηκε έκπληκτη. «Ξέρεις το όνομά μου?» «Φυσικά. Πάντα προτιμάς κλασικά κομμάτια σε ουδέτερους τόνους και έχεις μια προτίμηση στις ευρωπαϊκές μάρκες. Ψάχνεις κάτι συγκεκριμένο σήμερα?» Η Μπερένα Άλταν χαμογέλασε, εμφανώς εντυπωσιασμένη.
Χρειάζομαι ένα πλήρες σύνολο για μια φιλανθρωπική εκδήλωση την επόμενη εβδομάδα. Κάτι κομψό αλλά όχι επιδεικτικό. Την επόμενη ώρα η Μελίνα παρουσίασε στην πελάτησα διάφορες επιλογές, εξηγώντας λεπτομέρειες σχετικά με υφάσματα, κοψίματα και συνδυασμούς. Το γνήσιο πάθος της για τη μόδα και η εις βάθος γνώση των προϊόντων ήταν εμφανή σε κάθε πρόταση. «Αγαπητή μου», είπε η κυρία Αλτάν όταν ολοκλήρωσαν την αγορά τους, ένα σετ που ξεπερνούσε συνολικά τις 5.000. «Σε όλα τα χρόνια που έρχομαι, σε αυτό το κατάστημα ποτέ δεν με έχουν εξυπηρετήσει με τόση αφοσίωση και γνώση. Πώς σας έλεγαν πάλι?» «Μελίνα Σόκολ, κυρία». «Λοιπόν, Μελίνα Σόκολ, θα φροντίσω να ρωτήσω συγκεκριμένα για εσένα την επόμενη φορά». Όταν η πελάτησα έφυγε, η Μελίνα ένιωσε ένα αίσθημα ικανοποίησης που δεν είχε βιώσει εδώ και πολύ καιρό. Αυτό ήταν όλο, αυτό για το οποίο είχε σπουδάσει, είχε προετοιμαστεί όλα αυτά τα χρόνια. Για στιγμές σαν κι αυτή, όπου οι γνώσεις και η αφοσίωσή της έκαναν πραγματική διαφορά στην εμπειρία της πελάτισσας. Αλλά η χαρά της ήταν βραχύβια. Η Σελήν εμφανίστηκε με μια δυσαρεστημένη έκφραση. «Μελίνα, ο κύριος Ράντεν θέλει να σας μιλήσει». Στο γραφείο του διευθυντή η Μελίνα βρήκε τον Ράντεν με μια σκυθροπή έκφραση. «Άκουσα ότι φροντίσατε την κυρία Άλταν σήμερα». «Μάλιστα, κύριε, η Γελένα ήταν άρρωστη και ζητήσατε συγκεκριμένα». «Η Κάλταν είναι πελάτησα της Γέλενα εδώ και 3 χρόνια. Δεν είχατε καμία εξουσία να παρέμβετε σε αυτή τη σχέση». Μελίνα ανοιγόκλεισε τα μάτια της μπερδεμένη. «Αλλά η Γελένα δεν ήταν εδώ και εσύ χρειαζόσουν φροντίδα. Η πώληση που κάνατε σήμερα θα πιστωθεί στην Γελένα. Δεν μπορεί να την βλάψει η ασθένεια». «Κύριε Ράντεν, με όλο τον σεβασμό αφιέρωσα 1 ώρα εξυπηρετώντας την Κάλταν. Γνωρίζω τις προτιμήσεις της επειδή μελέτησα το προφίλ όλων των VIP πελατών». «Αρκετά, Μελίνα». Ο Ράντεν χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι. «Αμφισβητείς πολύ τις αποφάσεις μου τελευταία. Πρόσεχε να μην ξεπεράσεις τα όρια σου». Η Μελίνα έφυγε από το δωμάτιο με τα χέρια της να τρέμουν από θυμό και απογοήτευση. Όχι μόνο είχε χάσει την προμήθεια για μια σημαντική πώληση, αλλά είχε δεχτεί και επίπληξη επειδή έκανε καλά τη δουλειά της. Ακριβώς στις 7 Μενινεμέτου καθόταν στο καφέ Europa, αναλογιζόμενη ακόμα τα γεγονότα της ημέρας. Όταν έφτασε ο Ράντου, μόλις που κατάφερε να χαμογελάσει. «Φαίνεται ότι ήταν μια δύσκολη μέρα», παρατήρησε καθισμένος απέναντί της. «Θα μπορούσες να το πεις κι εσύ». Ο Ράντου παρήγγειλε 2 καφέδες και έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή παρακολουθώντας την. «Μελίνα, μπορώ να σου μιλήσω ευθέως, παρακαλώ. Δεν είμαι απλώς ένας σύμβουλος επιχειρήσεων. Τους τελευταίους μήνες παρατηρώ αρκετές εταιρείες στην περιοχή μελετώντας τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουν τους υπαλλήλους τους, ειδικά εκείνους που δείχνουν δυνατότητες αλλά παραβλέπονται». Η Μελίνα συνοφριώθηκε. «Δεν καταλαβαίνω. Το κατάστημά σας βρίσκεται στη λίστα μου εδώ και μερικές εβδομάδες. Μιλάω με πρώην υπαλλήλους. Παρατηρώ τη δυναμική και το όνομά σας έχει αναφερθεί αρκετές φορές ως παράδειγμα σπατάλης ταλέντου». Η καρδιά της Μελίνας χτυπούσε δυνατά. «Με ερευνούσες?» «Όχι ακριβώς. Ας πούμε απλώς ότι έκανα την έρευνά μου πριν κάνω την πρότασή μου». «Ποια πρόταση?» Ο Ράντου έβγαλε έναν φάκελο από την εσωτερική τσέπη του σακακιού του. «Θα ήθελα να σκεφτείς να συνεργαστείς μαζί μου. Ως βοηθός στελέχους. Ο αρχικός μισθός θα είναι τριπλάσιος από αυτόν που βγάζεις τώρα, συν τα επιδόματα». Η Μελίνα κοίταξε το φάκελο χωρίς να τον πάρει. «Δουλεύω μαζί σου και τι κάνω? Με βοηθάτε με τα συμβουλευτικά μου έργα. Έχετε οξύ μάτι για τη λεπτομέρεια εις βάθος γνώση του λιανικού εμπορίου και επιδεικνύεται σπάνια αφοσίωση. Αυτές είναι ακριβώς οι ιδιότητες που αναζητώ». «Γιατί εγώ με ξέρεις ελάχιστα». Ο Ράντου χαμογέλασε. «Μελίνα, χθες το βράδυ χαιρέτησες έναν άγνωστο εκτός ωραρίου εργασίας. Ετοίμασες ένα δώρο με γνήσια φροντίδα και έκανες όλα αυτά γνωρίζοντας ότι μπορεί να μπλέξεις σε μπελάδες. Αυτό μου λέει τα πάντα για τον χαρακτήρα σου». Η Μελίνα πήρε τον φάκελο και τον άνοιξε. Ήταν μια επίσημη σύμβαση εργασίας, με ποσά που δεν είχε ποτέ ονειρευτεί να κερδίσει. «Πρέπει να σκεφτώ», είπε ακόμα σοκαρισμένη. «Φυσικά, αλλά Μελίνα, μπορώ να σου δώσω μια συμβουλή. Μερικές φορές η ζωή μας προσφέρει μια πόρτα διεξόδου όταν δεν την περιμένουμε. Το ζήτημα είναι να έχουμε το θάρρος να την περάσουμε».
Όταν χώρισαν εκείνο το βράδυ, η Μελίνα περπάτησε προς το σπίτι με το συμβόλαιο στην τσάντα της και 1000 σκέψεις στο κεφάλι της. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσε ότι απλώς ίσως η ζωή της επρόκειτο να αλλάξει ριζικά. Αλλά υπήρχε ακόμα κάτι στον Ράντου που δεν μπορούσε να καταλάβει ακριβώς, κάτι που την ενδιέφερε και ταυτόχρονα την έκανε ελαφρώς ανήσυχη. Η Μελίνα πέρασε όλη τη νύχτα ξύπνια με το συμβόλαιο εργασίας της ανοιχτό στο τραπέζι της κουζίνας, σαν παζλ που έπρεπε να αποκρυπτογραφηθεί. Οι αριθμοί ήταν δελεαστικοί, κάτι περισσότερο από δελεαστικοί, άλλαζαν τη ζωή της. Με αυτόν τον μισθό θα μπορούσε να μετακομίσει σε ένα καλύτερο διαμέρισμα, να βοηθήσει τη μητέρα της με τους ιατρικούς της λογαριασμούς, ίσως ακόμη και να κάνει εκείνο το ταξίδι στην Ευρώπη που πάντα ονειρευόταν. Αλλά υπήρχε κάτι που την ενοχλούσε. Γιατί την είχε επιλέξει ο Ράντου? Σε μια πόλη με εκατομμύρια εξειδικευμένους ανθρώπους, γιατί μια όρατη πολίτρια σε ένα πολυκατάστημα τράβηξε το ενδιαφέρον ενός συμβούλου επιχειρήσεων. Το επόμενο πρωί έφτασε στη δουλειά αποφασισμένη να έχει μια ειλικρινή συζήτηση με την αδερφή της Κλάρα κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού διαλύματος. Χρειαζόταν μια εξωτερική οπτική γωνία, κάποιον που θα μπορούσε να δει την κατάσταση πιο αντικειμενικά. «Καλημέρα, Μελίνα», χαιρέτησε η Γελένα, η οποία είχε επιστρέψει από την ιατρική της άδεια. «Άκουσα ότι με κάλυπτες χθες. Ευχαριστώ». «Φαντάσου, Γελένα, πώς αισθάνεσαι?» «Καλύτερα, ευχαριστώ. Παρεμπιπτόντως, η κυρία Άλταν τηλεφώνησε νωρίτερα σήμερα, ρωτώντας συγκεκριμένα για εσάς. Είπε ότι εντυπωσιάστηκε από την εξυπηρέτησή σας». Η Μελίνα ένιωσε μια αίσθηση ικανοποίησης, ανακατεμένης με πικρία. Η πελάτησα είχε απολαύσει τη δουλειά της, αλλά η παραγγελία θα παρέμενε της Γέλενα. «Χαίρομαι που έμεινε ικανοποιημένη», απάντησε, προσπαθώντας να ακουστεί φυσικός. «Μάλιστα», συνέχισε η Γελένα χαμηλώνοντας τη φωνή της, είπε ότι θα σου ζητάει να σου μιλάει συχνά από εδώ και πέρα. «Νομίζω ότι έκανες καλή εντύπωση». Πριν προλάβει η Μελίνα να απαντήσει, εμφανίστηκε η Σελήν με τη συνηθισμένη της έκφραση ενός μόλις κρυμμένου εκνευρισμού. «Μελίνα, ο κύριος Ράντεν θέλει να σε δει. Τώρα». Το στομάχι της σφίχτηκε. 2 κλήσεις σε 2 μέρες δεν ήταν καλό σημάδι. Στο γραφείο του διευθυντή βρήκε τον Ράντεν συνοδευόμενο από μια γυναίκα που δεν αναγνώριζε, με αυστηρό κοστούμι, μαλλιά πιασμένα σφιχτά, στάση σώματος που αποπνέει εξουσία. «Μελίνα, είμαι η Ιδρία Χέλα Βάργα, η νέα μας προϊσταμένη ανθρώπινου δυναμικού», είπε ο Ράντεν. «Θα ήθελε να σου κάνει μερικές ερωτήσεις σχετικά με την απόδοσή σου». Γιατρός Χέλα άνοιξε έναν φάκελο και έφτιαξε τα γυαλιά της. «Δεσποινής Σοκόλ, έχω κάποιες αναφορές εδώ για την πρόσφατη συμπεριφορά σας που με ανησυχούν». «Η συμπεριφορά μου». «Πρώτον, το περιστατικό εξυπηρέτησης ενός πελάτη εκτός ωραρίου, κάτι που αντίκειται στις πολιτικές ασφαλείας μας. Δεύτερον, η συνεχής αμφισβήτηση των εποπτικών αποφάσεων. Και τώρα έμαθα ότι προσπαθείτε να κλέψετε πελάτες από άλλους προμηθευτές». Και η Μελίνα ένιωσε το αίμα της να βράζει. «Με όλο τον σεβασμό, Δ. Χέλα, δεν προσπάθησα να κλέψω κανέναν πελάτη. Η Γελένα ήταν άρρωστη, ο πελάτης χρειαζόταν φροντίδα και έκανα τη δουλειά μου». «Η δουλειά σας, Δεσποινής Σοκόλ, είναι να ακολουθείτε εντολές και να παραμένετε εντός των ορίων της θέσης σας», απάντησε ψύχραιμα η Χέλα. «Έχουμε μια ιεραρχία εδώ και ο καθένας έχει τη θέση του». «Και πού ακριβώς είναι το σπίτι μου?» Τα λόγια βγήκαν πριν η Μελίνα προλάβει να συγκρατηθεί. Η σιωπή στο δωμάτιο ήταν τεταμένη. Ο Ράντεν και η Χέλα αντάλλαξαν ένα βλέμμα με νόημα. «Η θέση σου», είπε αργά η Χέλα, «είναι όπου η εταιρεία αποφασίζει ότι είσαι πιο χρήσιμος. Αυτή τη στιγμή αυτό σημαίνει ότι πρέπει να μένεις μακριά από premium πελάτες και να επικεντρώνεσαι σε διοικητικά καθήκοντα. Με βγάζεις από την υπηρεσία. Κάνουμε αναδιοργάνωση. Θα είστε υπεύθυνοι για τον έλεγχο αποθεμάτων, την οργάνωση της αποθήκης και τη διοικητική υποστήριξη. Είναι στην πραγματικότητα προαγωγή». Η Μελίνα παραλίγο να γελάσει με την ηρωνία. Μια προαγωγή που την απομάκρυνε εντελώς από την επαφή με τους πελάτες, από αυτό που της άρεσε περισσότερο να κάνει στη δουλειά. «Μπορώ να ρωτήσω τον πραγματικό λόγω αυτής της απόφασης?» Η Έλα έκλεισε απότομα τον φάκελο. «Δεσποινής Σόκολ, έχετε πρόβλημα με το προφίλ των πελατών μας. Η επωνυμία μας έχει μια εικόνα που πρέπει
να διατηρήσουμε και χρειαζόμαστε εκπροσώπους που να ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μας. Η φράση αντιχούσε στο μυαλό της Μελίνας σαν χαστούκι στο πρόσωπο. Θέμα εφαρμογής προφίλ. Ήταν ένας ευγενικός τρόπος να πει ότι δεν ήταν αρκετά εκλεπτισμένη, δεν είχε την εμφάνιση ή το κοινωνικό υπόβαθρο που θεωρούσαν κατάλληλα για να εκπροσωπήσουν την επωνυμία. «Καταλαβαίνω», είπε, με φωνή πιο συγκρατημένη από όσο νόμιζε ότι ήταν δυνατόν. «Τέλεια. Η αλλαγή θα τεθεί σε ισχύ τη Δευτέρα. Μπορείτε να φύγετε». Η Μελίνα έφυγε από το δωμάτιο με τρεμάμενα πόδια. 7 χρόνια αφοσίωσης, γνωρίζοντας κάθε προϊόν, κάθε πελάτη, κάθε λεπτομέρεια της επιχείρησης, και τώρα θεωρούνταν ακατάλληλοι για τη δουλειά που πάντα έκανε με άριστη ποιότητα. Στο διάδρομο έπεσε πάνω στη Γελένα, η οποία αμέσως παρατήρησε την κατάστασή του. «Μάρι, τι συνέβη?» Φαίνεσαι χλωμή. «Με μετέφεραν στην αποθήκη. Δεν θα εξυπηρετώ πλέον πελάτες». «Τι? Αλλά γιατί?» «Είσαι ένας από τους καλύτερους πολιτές που έχουμε. Προφανώς έχω ένα πρόβλημα προσαρμογής στο προφίλ του πελάτη». Η Γελένα έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή, επεξεργαζόμενη τις πληροφορίες. «Μάρι, αυτό είναι παράλογο. Όλοι ξέρουν ότι γνωρίζεις τα προϊόντα καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον εδώ μέσα». «Το να γνωρίζεις τα προϊόντα δεν είναι αρκετό, Γελένα. Ποτέ δεν ήταν». Κατά τη διάρκεια του διαλύματος για μεσημεριανό γεύμα, η Μελίνα τηλεφώνησε στην Κλάρα και της είπε όλη την κατάσταση, από τη συνάντηση με τον Ράντου μέχρι τη συζήτηση με το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού. «Αδερφή, πρέπει να δεχτείς την πρόταση του Ράντου», είπε η Κλάρα χωρίς δισταγμό. «Είναι προφανές ότι δεν θα σε εκτιμήσουν ποτέ σε αυτό το μαγαζί». «Μα δεν ξέρω τίποτα για αυτόν, Κλάρα, και αν είναι κάποιο είδος απάτης». Μάρι έλεγξε στο όνομά του στο διαδίκτυο. Η Μελίνα παραδέχτηκε ότι δεν το είχε σκεφτεί αυτό. Μόλις έκλεισε, το τηλέφωνο έψαξε στο Google για Ράντου Μαύρος, σύμβουλος επιχειρήσεων. Τα αποτελέσματα την εξέπληξαν. Ο Ράντου Μαύρος δεν ήταν ένας απλός σύμβουλος. Ήταν συνεργάτης σε μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες συμβούλων της χώρας, με εξειδίκευση στην αναδιάρθρωση και την οργανωτική ανάπτυξη. Η φωτογραφία του εμφανίστηκε σε άρθρα σε επιχειρηματικά περιοδικά και το βιογραφικό του περιελάμβανε εργασία σε μεγάλες εταιρείες. Όσο περισσότερο διάβαζα, τόσο περισσότερο με κέντριζε το ενδιαφέρον. Γιατί ένας άντρας αυτού του επαγγελματικού επίπεδου να ενδιαφερθεί για μια πολίτρια σε πολυκατάστημα. Εκείνο το απόγευμα, καθώς τακτοποιούσε κουτιά στην αποθήκη, μια προεπισκόπηση του νέου της ρόλου, η Μελίνα πήρε μια απόφαση, τηλεφώνησε στον Ράντου. «Ράντου, είμαι η Μελίνα. Μπορείς να με συναντήσεις μετά τη δουλειά σήμερα. Έχω μερικές ερωτήσεις σχετικά με την πρότασή σου». «Σίγουρα, την ίδια ώρα το ίδιο μέρος. Τι τέλειος». Αυτή τη φορά η Μελίνα έφτασε στο καφέ Europa με μια νοερή λίστα ερωτήσεων. Ο Ράντου ήταν ήδη εκεί και τον παρατήρησε να μελετά κάποια έγγραφα όταν πλησίασε. «Σας ευχαριστώ που ήρθατε», είπε μαζεύοντας τα χαρτιά. «Είχατε χρόνο να σκεφτείτε την πρόταση». «Το έκανα, αλλά πριν δώσω μια απάντηση πρέπει να καταλάβω μερικά πράγματα». «Μπορείς να ρωτήσεις ό,τι θέλεις». Η Μελίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Πρώτον, γιατί εγώ? Σε έψαξα, Ράντου. Εργάζεσαι για μεγάλες εταιρείες, έχεις ένα εντυπωσιακό βιογραφικό. Γιατί να σε ενδιαφέρει μια συνηθισμένη πολίτρια?» Ο Ράντου χαμογέλασε, αλλά υπήρχε κάτι μελαγχολικό στην έκφρασή του. «Δεν είσαι συνηθισμένη, Μελίνα. Και όσο για το γιατί, ας πούμε απλώς ότι έχω τους δικούς μου προσωπικούς λόγους να εκτιμώ ανθρώπους σαν εσένα». «Τι είδους προσωπικοί λόγοι?» Έμεινε σιωπηλός για αρκετή ώρα, σαν να προσπαθούσε να αποφασίσει πόσα να αποκαλύψει. «Μελίνα, έχεις αδέρφια?» Η ερώτηση την ευνηδίασε. «Έχω μια μικρότερη αδερφή. Είχα μια κόρη, την Καλίνα. Θα ήταν στην ηλικία της αδερφής σου σήμερα». Η χρήση του παρατατικού δεν πέρασε απαρατήρητη. Η Μελίνα ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος της. Είχε. «Αυτή δεν είναι πια μαζί μας. Έχουν περάσει 3 χρόνια. Λυπάμαι, Ράντου», έγνεψε ευχαρίστως. Η Καλίνα εργαζόταν σε μια εταιρεία marketing. Ήταν λαμπρή, αφοσιωμένη, γεμάτη καινοτόμες ιδέες. Αλλά τις φέρονταν όπως σε φέρονται στο κατάστημά σου. Αόρατη, υποτιμημένη, συνεχώς παραμελημένη. Η Μελίνα άρχισε να καταλαβαίνει πού πήγαινε η συζήτηση.
Προσπάθησε αρκετές φορές να αλλάξει δουλειά, αλλά η αγορά ήταν δύσκολη. Και όταν τελικά βρήκε μια καλύτερη ευκαιρία, ήταν πολύ αργά. Το άγχος, η απογοήτευση, το αίσθημα ανεπάρκειας, όλα είχαν τον φόρο τους. Ράντου εγώ, αφού έχασα την καλή να ορκίστηκα στον εαυτό μου ότι θα έκανα κάτι για ανθρώπους σαν κι αυτήν. Ταλαντούχους ανθρώπους που αγνοούνται επειδή δεν ταιριάζουν στο αναμενόμενο προφίλ. Η Μελίνα ένιωσε τα μάτια της να βουρκώνουν. Ο πόνος στη φωνή του Ράντου ήταν αισθητός, γνήσιος. Γι' αυτό ειδικευτήκατε στην οργανωτική αναδιάρθρωση. Μεταξύ άλλων, ναι, αλλά έχω αναπτύξει και ένα παράλληλο έργο. Εντοπίζω υποτιμημένους επαγγελματίες και τους βοηθάω να βρουν καλύτερες ευκαιρίες. Εσύ είσαι το τελευταίο μου έργο. Με βλέπεις ως φιλανθρωπικό έργο. Όχι, είπε αποφασιστικά. Σε βλέπω ως κάποιον με χαμένες δυνατότητες που αξίζει μια πραγματική ευκαιρία. Η διαφορά είναι ανεπαίσθητη, αλλά σημαντική. Η Μελίνα ήταν σιωπηλή, επεξεργαζόμενη όλα όσα είχε ακούσει. Η προσφορά του Ράντου δεν ήταν απλώς μια δουλειά, ήταν μια ευκαιρία να τιμήσει τη μνήμη της κόρης που είχε χάσει. Τι ακριβώς θα περιμένατε από μένα σε αυτή τη δουλειά? Αρχικά θα με βοηθούσατε με την έρευνα για τις εταιρείες που αναλύω. Στη συνέχεια, καθώς εξοικειώνεστε περισσότερο με την εργασία, θα μπορούσατε να αναλάβετε μεγαλύτερα έργα. Έχω μερικούς πελάτες που θα μπορούσαν να υποφεληθούν σε μεγάλο βαθμό από την οπτική σας στην εξυπηρέτηση πελατών και το λιανικό εμπόριο. Τι γίνεται αν δεν ανταποκριθώ στις προσδοκίες? Μελίνα πέρασε σε 7 χρόνια διαπρέποντας σε ένα περιβάλλον που έκανε τα πάντα για να σε υποτιμήσει. Αν μπορούσες να το πετύχεις αυτό εκεί, μπορώ μόνο να φανταστώ τι θα μπορούσες να πετύχεις σε ένα μέρος όπου το ταλέντο σου θα αναγνωρίζονταν. Όταν αποχαιρέτησαν εκείνο το βράδυ, η Μελίνα είχε πολύ περισσότερες ερωτήσεις παρά απαντήσεις. Η προσωπική ιστορία του Ράντου εξηγούσε το ενδιαφέρον της, αλλά πρόσθεσε και μια συναισθηματική πίεση που δεν περίμενε. Στο σπίτι φώναξε τη μητέρα του. «Μαμά, χρειάζομαι μια συμβουλή». «Φυσικά, κόρη μου, τι συμβαίνει?» Η Μελίνα αφηγήθηκε ολόκληρη την κατάσταση παραλείποντας μόνο τις πιο οδυνηρές λεπτομέρειες για την κόρη του Ράντου. «Κόρη μου», είπε η μητέρα της αφού τα άκουσε όλα, «μερικές φορές ο Θεός βάζει ανθρώπους στο δρόμο μας ακριβώς όταν τους χρειαζόμαστε. Ίσως ήρθε η ώρα να έχουμε το θάρρος να αλλάξουμε. Αλλά τι γίνεται αν πάει στραβά? Τι θα γίνει αν λειτουργήσει?» Το επόμενο πρωί η Μελίνα ξύπνησε με μια διάβγεια που δεν είχε νιώσει εδώ και πολύ καιρό. Έφτασε στη δουλειά και πήγε κατευθείαν να βρει τον Σελίν. «Σελίν, πρέπει να σου μιλήσω για κάτι σημαντικό. Αν πρόκειται να παραπονιέσαι για τον νέο σου ρόλο, μην ξεκινήσεις καν. Στην πραγματικότητα είναι για να υποβάλω την επιστολή παραίτησής μου». Η Σελίν σταμάτησε ό,τι έκανε και κοίταξε τη Μελίνα σαν να της είχε μιλήσει σε ξένη γλώσσα. «Η επιστολή παραίτησής σας». «Σωστά. 2 εβδομάδες νωρίτερα, όπως αναφέρεται στο συμβόλαιό μου». «Μελίνα, είσαι εδώ 7 χρόνια. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να τα πετάξεις όλα?» Η Μελίνα κοίταξε γύρω της το κατάστημα, τις βιτρίνες που είχε επισκευάσει εκατοντάδες φορές, τους διαδρόμους που είχε περπατήσει ακούραστα, τα προϊόντα που ήξερε απ' έξω. 7 χρόνια της ζωής της σε αυτό το μέρος που ποτέ δεν την είχε εκτιμήσει πραγματικά. «Σελίν, δεν πετάω τίποτα. Επιτέλους αναγνωρίζω την αξία μου». Και για πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια, η Μελίνα Σόκολ βγήκε από την ανοιξιάτικη γκαλερί με το κεφάλι ψηλά, γνωρίζοντας ότι δεν θα ήταν ποτέ ξανά αόρατη. Η προειδοποίηση των 2 εβδομάδων πέρασε σαν ταινία σε αργή κίνηση. Η Μελίνα παρατηρούσε κάθε λεπτομέρεια της γκαλερί Πριμαβέρα με νέα μάτια. Όχι πλέον ως εχμάλωτη της δικής της ρουτίνας, αλλά ως κάποια που είχε επιτέλους βρει το κλειδί για την ελευθερία. Οι συνάδελφοί της την αντιμετώπισαν με ένα μείγμα θαυμασμού και δυσπιστίας. Άλλωστε, ποιος αφήνει μια σταθερή δουλειά σε αβέβαιους καιρούς? «Είσαι σίγουρη τι κάνεις?» ρώτησε η Γελένα την τελευταία μέρα, καθώς βοηθούσε τη Μελίνα να αδειάσει τη μικρή της ντουλάπα. 7 χρόνια δεν είναι αστείο. «Είμαι πιο σίγουρη γι' αυτό από οτιδήποτε έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου», απάντησε η Μελίνα, βάζοντας στην άκρη την τελευταία φωτογραφία. Μία φωτογραφία της με την ομάδα τα περασμένα Χριστούγεννα.
όπου πάντα εμφανιζόταν λίγο αποκομμένη από την παρέα. Η Σελήν εμφανίστηκε με μια έκφραση που η Μελίνα δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει. «Μελίνα, ο κύριος Ράντεν θα ήθελε να μιλήσει μαζί σας πριν φύγετε». Στο γραφείο του διευθυντή, ο Ράντεν ένιωθε εμφανώς άβολα. «Μελίνα, κάθισε. Σκεφτόμουνα, ίσως ήμασταν λίγο βιαστικοί με τη μεταφορά σου στην αποθήκη». Η Μελίνα παραλίγο να χαμογελάσει. Πολύ αργά. «Τι εννοείτε, κύριε Ράντεν?» Λοιπόν, η κυρία Αλτάν τηλεφώνησε 3 φορές αυτή την εβδομάδα, ρωτώντας πότε θα ήσασταν διαθέσιμοι να την ξαναδείτε. Και καταλαβαίνω ότι και άλλοι πελάτες σας έχουν ζητήσει συγκεκριμένα. Καταλαβαίνω. Είμαι πρόθυμος να κάνω μια αντιπροσφορά. Τι θα λέγατε να σας μεταφέρουμε πίσω στην εξυπηρέτηση πελατών, με μια μικρή αύξηση μισθού. Ας πούμε 10%. Η Μελίνα κοίταξε τον άντρα που την υποτιμούσε για χρόνια και τώρα της πρόσφερε ψίχουλα ενώ εκείνη είχε ήδη βρει ένα γεύμα. «Σας ευχαριστώ για την προσφορά, κύριε Ράντεν, αλλά η απόφαση μου είναι παρμένη». «Μελίνα, να είσαι λογική. Είσαι εδώ 7 χρόνια, ξέρεις το σύστημα, τους πελάτες, τις διαδικασίες. Θα τα πετάξεις όλα αυτά εξαιτίας κάποιας παρεξήγησης». «Δεν ήταν παρεξήγηση», είπε ήρεμα. «Ήταν μια αποκάλυψη». Όταν έφυγε για τελευταία φορά από την γκαλερί Πριμαβέρα, η Μελίνα ένιωσε ένα μείγμα νοσταλγίας και ανακούφισης. Ήταν το τέλος ενός επώδυνου κεφαλαίου, αλλά και η αρχή κάτι εντελώς νέου. Ο Ράντου είχε κανονίσει να την παραλάβει στις 2 Μηνακοέμωσεμαμές την επόμενη Δευτέρα. Πέρασε το Σαββατοκύριακο, τακτοποιώντας τη ζωή της, ψωνίζοντας μερικά ακόμη επίσημα ρούχα, διαβάζοντας για επιχειρηματικές συμβουλές, προετοιμάζοντας τον εαυτό της ψυχικά για έναν επαγγελματικό κόσμο με τον οποίο δεν ήταν καθόλου εξοικειωμένος. Τη Δευτέρα ήταν έτοιμη 1 ώρα νωρίτερα από το χρονοδιάγραμμα. Όταν το αυτοκίνητο του Ράντου σταμάτησε μπροστά από την πολυκατοικία της, ένα κομψό αλλά διακριτικό μαύρο σεντάν, πήρε μια βαθιά ανάσα και είπε στον εαυτό της «Μελίνα, σου αξίζει αυτό». «Καλημέρα», τη χαιρέτησε ο Ράντου καθώς έμπαινε στο αυτοκίνητο. «Κοιμήθηκες καλά?» «Για να είμαι ειλικρινής, μετά βίας έκλεισα το μάτι. Είμαι νευρικός». «Είναι φυσικό. Αλλά να θυμάστε, δεν είστε εδώ για φιλανθρωπία. Είστε εδώ επειδή έχετε πραγματική αξία να προσφέρετε». Το γραφείο του Ράντου βρισκόταν σε ένα μοντέρνο κτίριο γραφείων στο χωριό Ντρέστα. Καθώς ανέβαιναν με το ασανσέρ στον 15ο όροφο, η Μελίνα ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται από άγχος. «Ράντου, πριν ξεκινήσουμε, πρέπει να είμαι ειλικρινής μαζί σου», είπε καθώς άνοιξαν οι πόρτες του ασανσέρ. «Σχετικά με τι?» «Φοβάμαι μήπως σε απογοητεύσω, μήπως δεν μπορέσω να ανταποκριθώ στις προσδοκίες σου, μήπως δεν είμαι τόσο ικανός όσο φαντάζεσαι». Ο Ράντου σταμάτησε στο διάδρομο και γύρισε προς το μέρος της. «Μελίνα, μπορώ να σου πω ένα μυστικό. Κάθε ικανός άνθρωπος που έχω γνωρίσει ποτέ είχε την ίδια αμφιβολία. Ακριβώς αυτή η αυτοκριτική είναι που διαχωρίζει τους αληθινούς επαγγελματίες από τους αλαζονικούς ανίκανους». Το γραφείο ήταν μικρότερο από ό,τι είχε φανταστεί, αλλά άψογα οργανωμένο. 2 αίθουσες συσκέψεων, 3 ξεχωριστά γραφεία, μια λειτουργική κουζίνα και ένας άνετος χώρος υποδοχής. Η τοίχη ήταν διακοσμημένη με φυτά και μερικούς αφηρημένους πίνακες που μετέφεραν σοβαρότητα χωρίς να είναι ψυχροί. «Μελίνα, θα ήθελα να γνωρίσεις την ομάδα μου», είπε ο Ράντου, οδηγώντας την στον χώρο υποδοχής. Το πρώτο άτομο που συνάντησε ήταν η Πέτρα, η εκτελεστική γραμματέας, μια γυναίκα γύρω στα 40, με ένα ζεστό χαμόγελο και αποτελεσματικότητα εμφανή σε κάθε κίνηση. «Πέτρα, είμαι η Μελίνα Σόκολ, η νέα μας βοηθός έργου», σύστησε ο Ράντου. «Χάρηκα που σε γνώρισα, Μελίνα. Ο Ράντου μίλησε με πολύ καλά λόγια για σένα», είπε η Πέτρα, απλώνοντας το χέρι της με γνήσια εγκαρδιότητα. Έπειτα συνάντησε τον Φίλιπ, τον οικονομικό αναλυτή, έναν νεαρό άνδρα περίπου 28 ετών, με γυαλιά με χοντρό σκελετό και μια στίβα από υπολογιστικά φύλλα συνεχώς δίπλα στον υπολογιστή του. «Ο Φίλιπ φροντίζει για όλη την ανάλυση σκοπιμότητας για τα έργα μας», εξήγησε ο Ράντου. «Θα συνεργαστείτε πολύ μαζί του». «Καλώς ήρθες στην ομάδα, Μελίνα», είπε ο Φίλιππος. «Ελπίζω να σου αρέσουν οι αριθμοί, γιατί εδώ ζούμε με βάση τα δεδομένα». Το τελευταίο μέλος της ομάδας ήταν η Κλάρα, ειδικό σε θέματα ανθρώπινου δυναμικού, μια κομψή γυναίκα
περίπου 50 ετών, που ακτινοβολούσε ικανότητα και εμπειρία. «Η Κλάρα είναι η ειδικός μας σε θέματα οργανωσιακής συμπεριφοράς», είπε ο Ράντου. «Βοηθά στον εντοπισμό τομέων βελτίωσης στις εταιρείες που αναλύουμε». «Μελίνα, χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω επιτέλους από κοντά», είπε η Κλάρα. «Ο Ράντου μου μίλησε για το υπόβαθρό σου στην εξυπηρέτηση πελατών. Θα είναι πολύτιμο για τα έργα μας». Μετά τις συστάσεις, ο Ράντου πήγε τη Μελίνα σε αυτό που θα ήταν το γραφείο της. Έναν μικρό χώρο, αλλά με ωραία θέα στην πόλη και όλα όσα χρειαζόταν για να εργάζεται άνετα. «Αυτός θα είναι ο χώρος σου», είπε. «Μπορείς να τον διαρρυθμίσεις όπως θέλεις. Α, και αυτό είναι για σένα». Έδωσε ένα κομψό κουτί. Μέσα υπήρχαν ένας υπερσύγχρονος φορητός υπολογιστής, ένα τάμπλετ και μια επαγγελματική κάρτα με το όνομα της Μελίνα Σόκολ, βοηθός στρατηγικών έργων. «Ράντου, αυτό είναι υπερβολικό. Είναι το ελάχιστο που χρειάζεται για να κάνεις σωστά τη δουλειά σου. Τώρα, τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε με μια επισκόπηση του τι κάνουμε εδώ?» Τις επόμενες 2 ώρες, ο Ράντου εξήγησε τη μεθοδολογία της εταιρείας. Ειδικεύτηκαν στον εντοπισμό εταιριών με προβλήματα διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού, στην ανάλυση των κρίσιμων σημείων και στην πρόταση πρακτικών λύσεων για τη βελτίωση του οργανωτικού περιβάλλοντος και κατά συνέπεια της παραγωγικότητας. «Η διαφορά μας», εξήγησε ο Ράντου, «είναι ότι δεν εξετάζουμε μόνο τους αριθμούς και τις διαδικασίες. Εξετάζουμε τους ανθρώπους. Καταλαβαίνουμε ότι πίσω από κάθε κακό δείκτη υπάρχει μια ανθρώπινη ιστορία». Η Μελίνα θυμήθηκε αμέσως τη δική της εμπειρία στην Γκαλερί Πριμαβέρα και πώς αναγνωρίζεις αυτές τις εταιρείες. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Μερικές φορές οι ίδιοι οι ιδιοκτήτες έρχονται σε εμάς επειδή γνωρίζουν ότι κάτι δεν λειτουργεί. Άλλες φορές κάνουμε έρευνα αγοράς, άμεση παρατήρηση και συζητήσεις με πρώην υπαλλήλους. Το σημαντικό είναι να έχουμε μια ακριβή διάγνωση πριν προτείνουμε οποιαδήποτε λύση. Και ποιος θα ήταν ο συγκεκριμένος ρόλος μου σε αυτή τη διαδικασία? Αρχικά θα με βοηθήσετε με την έρευνα. Η εμπειρία σας στο λιανικό εμπόριο θα είναι ανεκτήμητη όταν εξετάζουμε εταιρείες του κλάδου. Θα ήθελα επίσης να αναπτύξετε μια μέθοδο για την αξιολόγηση της ποιότητας της εξυπηρέτησης πελατών, κάτι που μπορεί να εφαρμοστεί σε διαφορετικούς τύπους επιχειρήσεων. Η πρώτη εργασία της Μελίνας ήταν να αναλύσει 3 εταιρείες λιανικής που βρίσκονταν στη λίστα πιθανών πελατών. Έπρεπε να επισκεφθεί τα καταστήματα ως τακτική πελάτησα, να παρατηρήσει την εξυπηρέτηση, την οργάνωση και το εργασιακό περιβάλλον και να συντάξει μια λεπτομερή αναφορά. «Είναι σαν να είσαι ένας μυστικός αγοραστής, μόνο που είναι πολύ πιο εξελιγμένος», εξήγησε η Κλάρα κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού γεύματος. «Θα εντοπίσεις όχι μόνο τα προφανή προβλήματα, αλλά και τις βαθύτερες αιτίες πίσω από αυτά». Το πρώτο κατάστημα που επισκέφτηκε η Μελίνα την Τρίτη ήταν μια μπουτίκ γυναικείων ρούχων. Από τη στιγμή που μπήκε μέσα, αναγνώρισε γνωστά σημάδια. Πολιτές χωρίς κίνητρα, μηχανικό σέρβις, έλλειψη γνώσης προϊόντων. Ήταν σαν να έβλεπε την παλιά της πραγματικότητα από έξω. Αλλά τώρα, αντί να είναι απλώς μια ακόμη αόρατη υπάλληλος, βρισκόταν εκεί με έναν σκοπό. Παρατηρούσε, κρατούσε νοερές σημειώσεις, ανέλυε κάθε αλληλεπίδραση. Ήταν συναρπαστικό να βλέπει μοτίβα που δεν μπορούσε να δει καθαρά πριν. «Πώς ήταν η πρώτη αποστολή?» ρώτησε η Ράντου όταν επέστρεψε στο γραφείο. «Αποκαλυπτικό», απάντησε η Μελίνα. «Είναι εκπληκτικό το πώς μπορούμε να εντοπίσουμε διαρθρωτικά προβλήματα απλώς παρατηρώντας τη συμπεριφορά των εργαζομένων πρώτης γραμμής». «Ακριβώς. Οι υπάλληλοι είναι το θερμόμετρο της εταιρείας. Πες μου τι είδες». Η Μελίνα αφιέρωσε την επόμενη ώρα περιγράφοντας λεπτομερώς τις παρατηρήσεις της. Ο Ράντου άκουγε προσεκτικά, κάνοντας εύστοχες ερωτήσεις που τη βοήθησαν να εμβαθύνει την ανάλυση της. «Μελίνα, έχεις πολύ καλό μάτι για αυτές τις λεπτομέρειες», είπε όταν τελείωσε. «Μπορείς να δεις πέρα από το προφανές. Έχω βρεθεί στην άλλη πλευρά. Ξέρω πώς είναι να είσαι ο πολιτής χωρίς κίνητρο που δεν μπορεί καν να χαμογελάσει στον πελάτη». Τις επόμενες ημέρες η Μελίνα επισκέφτηκε τις άλλες 2 εταιρείες και συνέταξε λεπτομερείς αναφορές. Με κάθε εργασία ένιωθε μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, μεγαλύτερη σιγουριά για τις αναλυτικές της ικανότητες. Την Παρασκευή, ο Ράντου συγκάλεσε συνάντηση με όλο το προσωπικό για να συζητήσουν τις αναφορές της Μελίνα.
«Παιδιά, θέλω να μοιραστώ μαζί σας τη δουλειά που έκανε η Μελίνα αυτή την εβδομάδα», είπε προβάλλοντας το πρώτο ρεπορτάζ στην οθόνη. Ο Φίλιπ σφύριξε απαλά όταν είδε το βάθος της ανάλυσης. «Μελίνα, αυτό είναι στο επίπεδο συμβούλων με χρόνια εμπειρίας». «Συμφωνώ», είπε η Κλάρα. «Ειδικά εκείνο το κομμάτι σχετικά με το πώς η αποδέσμευση των εργαζομένων επηρεάζει άμεσα την εμπειρία του πελάτη. Είναι μια σύνδεση που συχνά μας διαφεύγει». Η Πέτρα χαμογέλασε περήφανα. «Καλώς ήρθες και επίσημα στην ομάδα, Μελίνα. Έχεις ήδη αποδείξει ότι ανήκεις εδώ». Όταν τελείωσε η συνάντηση και όλοι έφυγαν, ο Ράντου ζήτησε από τη Μελίνα να μείνει. «Πώς αισθάνεσαι μετά από αυτή την πρώτη εβδομάδα?» ρώτησε. «Ειλικρινά, σαν να βρήκα το κάλεσμα μου», απάντησε. «Για πρώτη φορά στη ζωή μου νιώθω ότι αξιοποιώ πλήρως τις δυνατότητές μου. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Αλλά Μελίνα, πρέπει να σου πω κάτι σημαντικό». Ο τόνος του άλλαξε, έγινε πιο σοβαρός. Η Μελίνα ένιωσε πεταλούδες στο στομάχι της. «Τι είναι αυτό?» «Μία από τις εταιρείες που αξιολογήσατε αυτή την εβδομάδα είναι η αλυσίδα στην οποία ανήκει το παλιό σας κατάστημα». Η Μελίνα ανοιγόκλεισε τα μάτια της, επεξεργαζόμενη την πληροφορία. Η ανοιξιάτικη γκαλερί. Όχι μόνο το κατάστημά του, αλλά ολόκληρη η αλυσίδα. 23 καταστήματα είναι διάσπαρτα σε όλη την πόλη. Ο ιδιοκτήτης μας προσέγγισε πριν από μερικές εβδομάδες επειδή ανησυχεί για τη μείωση των πωλήσεων και την υψηλή εναλλαγή προσωπικού. «Το ήξερες αυτό όταν με προσέλαβες?» Ο Ράντου δίστασε για μια στιγμή. «Ναι, το ήξερα». «Γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα?» «Επειδή ήθελα πρώτα να εδραιωθείς εδώ, να αποκτήσεις εμπιστοσύνη στις ικανότητές σου. Και επειδή ήξερα ότι όταν ερχόταν η ώρα να εργαστώ σε αυτό το συγκεκριμένο έργο, θα ήσουν το καταλληλότερο άτομο για να το ηγηθείς». Η Μελίνα κάθισε βαριά στην καρέκλα της. «Θέλεις να ηγηθώ ενός έργου για την αναδιάρθρωση της εταιρείας που με απέρριψε? Θέλω να έχεις την ευκαιρία να τους δείξεις και στον εαυτό σου τι πραγματικά είσαι ικανός να κάνεις». Η σιωπή στο δωμάτιο ήταν βαριά. Η Μελίνα κοίταξε έξω από το παράθυρο, παρακολουθώντας την πόλη να φωτίζεται με τα φώτα του απογεύματος, συνειδητοποιώντας το μέγεθος αυτού που πρότεινε ο Ράντου. «Μελίνα», είπε απαλά, «μερικές φορές η ζωή μας δίνει την ευκαιρία να ξαναγράψουμε τη δική μας ιστορία. Το ερώτημα είναι αν έχουμε το θάρρος να πιάσουμε την πένα». Στράφηκε προς το μέρος του και ο Ράντου είδε κάτι στα μάτια της που δεν ήταν εκεί όταν συναντήθηκαν για πρώτη φορά. Απόλυτη αποφασιστικότητα. «Πότε ξεκινάμε?» Η Μελίνα πέρασε το Σαββατοκύριακο βυθισμένη στην ανάγνωση των εγγράφων του δικτύου Γκαλερί Πριμαβέρα που ο Ράντου είχε μοιραστεί μαζί της. Στοιχεία πωλήσεων, αναφορές κύκλου εργασιών, έρευνες ικανοποίησης πελατών, αξιολογήσεις απόδοσης, όλα έδειχναν μια πολύ πιο ζωφερή εικόνα από ό,τι είχε φανταστεί όταν εργαζόταν εκεί. Το ποσοστό εναλλαγής εργαζομένων κειμενόταν στο 40% ετησίως. Οι πωλήσεις είχαν μειωθεί κατά 15% τα τελευταία 2 χρόνια. Ακόμα χειρότερα, οι διαδικτυακές κριτικές για τα καταστήματα ήταν συντριπτικά αρνητικές, με τους πελάτες να παραπονιούνται για ψυχρή εξυπηρέτηση και έλλειψη γνώσης των προϊόντων από τους πολιτές. «Είναι σουρεαλιστικό», μουρμούρισε στον εαυτό της, ξεφυλίζοντας μια έκθεση για το οργανωτικό κλίμα. Η Γκαλερί Πριμαβέρα που γνώριζε από μέσα ήταν ακόμη πιο δυσλειτουργική από τους αριθμούς. Τη Δευτέρα έφτασε στο γραφείο με διαφορετική ενέργεια. Είχε πλέον μια αποστολή, κάτι που πήγαινε πολύ πιο πέρα από την απλή απόδειξη της επαγγελματικής του αξίας. Ήταν μια ευκαιρία να μεταμορφώσει το τοξικό περιβάλλον που είχε σχεδόν καταστρέψει την αυτοεκτίμησή του. «Καλημέρα, Μελίνα», χαιρέτησε ο Ράντου, καθώς έμπαινε στο γραφείο του. «Είστε έτοιμοι για την πρώτη μας επίσημη συνάντηση σχετικά με το έργο της ανοιξιάτικης Γκαλερί?» «Περισσότερο από έτοιμος. Πέρασα το Σαββατοκύριακο μελετώντας όλη την ύλη». Στη συνάντηση συμμετείχε ολόκληρη η ομάδα. Ο Φίλιππος είχε προετοιμάσει μια λεπτομερή οικονομική ανάλυση, η Κλάρα είχε φέρει μελέτες για τα προφίλ των εργαζομένων και η Πέτρα είχε καταρτήσει ένα προκαταρκτικό πρόγραμμα δραστηριοτήτων. «Πριν ξεκινήσουμε», είπε ο Ράντου, «πρέπει να ξεκαθαρίσω ότι αυτό το έργο θα έχει ορισμένα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Η Μελίνα ήταν στην εταιρεία μέχρι πρόσφατα, κάτι που μας δίνει ένα μοναδικό πλεονέκτημα,
όσον αφορά την εσωτερική γνώση, αλλά δημιουργεί επίσης ορισμένες ηθικές προκλήσεις της, οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουμε προσεκτικά. Η Κλάρα έσκυψε μπροστά. «Μελίνα, νιώθεις άνετα να ηγείσαι ενός έργου στην παλιά σου εταιρεία? Μπορεί να είναι συναισθηματικά δύσκολο». «Ειλικρινά, Κλάρα, νομίζω ότι αυτό ακριβώς πρέπει να κάνω», απάντησε η Μελίνα. «Γνωρίζω τα προβλήματα εκ των έσω, ξέρω πού βρίσκονται τα μεγαλύτερα σημεία απογοήτευσης των εργαζομένων και καταλαβαίνω γιατί οι πελάτες είναι δυσαρεστημένοι». Ο Φίλιπ σήκωσε το χέρι του. «Μια πρακτική ερώτηση. Πώς αντιμετωπίζουμε το ζήτημα της αναγνώρισής σας από τους τρέχοντες υπαλλήλους? Μήπως αυτό θα θέσει σε κίνδυνο την ανάλυση μας?» «Για την ακρίβεια», παρενέβη ο Ράντου, «μίλησα με τον ιδιοκτήτη του δικτύου, τον κύριο Ζαάρον, Μαύρο, και μου πρότεινε να κάνουμε μια υβριδική δουλειά. Εν μέρει ανώνυμη παρατήρηση, εν μέρει με τη Μελίνα να παρουσιάζεται επίσημα ως σύμβουλος». Μελίνα παραλίγο να πνιγεί με τον καφέ της. «Μαύρος. Ο ιδιοκτήτης της αλυσίδας ονομάζεται Άρον Μαύρος». «Σωστά. Γιατί?» «Τον ξέρεις?» «Μαύρος. Αυτό είναι και το επώνυμό σου». Η σιωπή στο δωμάτιο έγινε τεταμένη. Ο Ράντου κοίταξε τα άλλα μέλη της ομάδας. «Παιδιά, μπορείτε να μας δώσετε λίγα λεπτά?» Όταν έμειναν μόνοι, η Μελίνα κοίταξε τον Ράντου με ένα μείγμα σύγχυσης και αυξανόμενης καχυποψίας. «Ράντου, θέλω να είσαι απόλυτα ειλικρινής μαζί μου. Ποια είναι η σχέση σου με τον ιδιοκτήτη της Γκαλερί Πριμαβέρα?» Ο Ράντου αναστέναξε βαθιά. «Ο Άρον Μαύρος είναι ο μεγαλύτερος αδερφός μου». Τα λόγια έπεσαν σαν βόμβα. Η Μελίνα σηκώθηκε από την καρέκλα της και κατευθύνθηκε προς το παράθυρο καθώς επεξεργαζόταν τις πληροφορίες. «Αδερφός σου, ο ιδιοκτήτης της εταιρείας όπου εργάστηκα για 7 χρόνια, χωρίς να ξέρω την ύπαρξή σου». «Μελίνα, άσε με να σου εξηγήσω». «Εξήγησέ μου τι, Ράντου». Γύρισε και εκείνος μπορούσε να δει τον πόνο και τον θυμό στα μάτια της. Ότι όλο αυτό το θέμα με ανακάλυψε τυχαία ήταν φάρσα. Ότι με προσέλαβες επειδή είμαι ένα βολικό παράδειγμα για την οικογένειά σου. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, πώς είναι? Γιατί τώρα όλα βγάζουν νόημα. Ο τρόπος που εμφανίστηκες στο κατάστημα, το πώς ήξερες ακριβώς τι να πεις, το πώς είχες πληροφορίες για μένα που κανένας κανονικός πελάτης δεν θα είχε. Ο Ράντου την πλησίασε, αλλά η Μελίνα έκανε πίσω. «Μελίνα, σε παρακαλώ, άσε με να σου εξηγήσω. Ναι, ήξερα ποια ήσουν πριν από εκείνη την ημέρα στο μαγαζί. Ναι, πήγα εκεί ειδικά για να σε γνωρίσω. Αλλά όχι για τους λόγους που φαντάζεσαι». «Τότε γιατί?» «Επειδή ο αδερφός μου κατέστρεφε ζωές όπως κατέστρεψε και της κόρης μου». Η φράση σταμάτησε τη Μελίνα εν μέσω θυμού. «Τι εννοείς?» Ο Ράντου κάθισε βαριά στην καρέκλα του. «Η Καλίνα, η κόρη μου, εργαζόταν σε ένα από τα καταστήματα της αλυσίδας πριν από 4 χρόνια. Ο Άρον δεν ήξερε καν ότι ήταν κόρη μου. Χρησιμοποιούμε διαφορετικά επώνυμα από τότε που χώρισαν οι γονείς μας. Πήρε τη δουλειά με δική της αξία». Η Μελίνα ξανακάθισε με τον θυμό της να δίνει τη θέση της στην περιέργεια. «Η Καλίνα πέρασε όλα όσα πέρασες κι εσύ. Την αγνόησαν, την υποτίμησαν, οι προμήθειές της αναδιανεμήθηκαν, μεταφέρθηκε σε λιγότερο ορατούς τομείς. Μου έλεγε για τη δουλειά της και εγώ την άκουγα, σκεπτόμενη ότι αυτές ήταν απλώς οι συνήθεις προκλήσεις ενός νέου επαγγελματία. Και τι συνέβη? Αναπτύξει έντονο άγχος και στη συνέχεια κατάθλιψη. Προσπάθησε να μιλήσει με τους προϊσταμένους της στο τμήμα HR και μάλιστα έγραψε μια επιστολή στη διοίκηση. Τίποτα δεν άλλαξε. Αντίθετα άρχισαν να της το κάνουν δύσκολο, σαν να ήταν προβληματική υπάλληλος. Η Μελίνα ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος της. Η ιστορία ήταν οδυνηρά γνώριμη. Μια μέρα δεν άντεχε άλλο και απλά δεν μπορούσε να φύγει από το σπίτι. Πήρε άδεια ασθενείας για 1 μήνα. Όταν επέστρεψε, της φέρθηκαν σαν να ήταν ένα εύθραυστο άτομο, ακατάλληλο για εργασία. Την μεταθέσανε σε μια διοικητική θέση, όπου ήταν απομονωμένη από όλους. Ράντου παραιτήθηκε στα 25 γενέθλιά της. Είπε ότι δεν μπορούσε πλέον να κοιτάζει τον εαυτό της στον καθρέφτη, γνωρίζοντας ότι περνούσε 8 ώρες την ημέρα σε ένα μέρος που την έκανε να νιώθει σαν να μην έχει τίποτα, και μετά. Ο Ράντου έκλεισε τα μάτια του. Μετά προσπάθησε να ξεκινήσει από την αρχή αλλού, αλλά η εμπειρία στην εταιρεία του αδερφού μου είχε καταστρέψει την αυτοπεποίθησή της.
Κάθε συνέντευξη για δουλειά ήταν μαρτύριο, κάθε απόρριψη επιβεβαίωνε στο μυαλό της ότι ήταν πραγματικά άχρηστη. Η Μελίνα άρχισε να καταλαβαίνει το μέγεθος της τραγωδίας. Η Καλίνα έπεσε σε μια δίνη κατάθλιψης που δεν ήξερα πώς να βοηθήσω. Ταξίδευα συνέχεια για δουλειά. Ήμουν πάντα απασχολημένη με σημαντικά έργα, πάντα σκεπτόμενη ότι θα τα κατάφερνε μόνη της. Μέχρι που ένα πρωί δεν μπορούσε να ολοκληρώσει την πρόταση, αλλά δεν χρειαζόταν. Η Μελίνα κατάλαβε. Τότε ανακάλυψα ότι ο αδερφός μου ήταν ιδιοκτήτης της εταιρείας όπου εργαζόταν. Αντιμετώπισα τον Άρον και μου είπε απλώς ότι δεν μπορούσε να θεωρηθεί υπεύθυνος για τις συναισθηματικές αδυναμίες μεμονωμένων υπαλλήλων, ότι οι εταιρείες δεν ήταν ψυχολογικές κλινικές. Θεέ μου, Ράντου. Τότε άρχισα να ψάχνω πιο βαθιά για την εταιρεία του, ανακάλυψα ότι δεν επρόκειτο για μεμονωμένη περίπτωση. Υπήρχαν δεκάδες πρώην υπάλληλοι με ιστορίες παρόμοιες με τη Καλίνα. Ταλαντούχοι, άνθρωποι που είχαν υποτιμηθεί συστηματικά μέχρι που έχασαν εντελώς την αυτοπεποίθησή τους. Η Μελίνα σηκώθηκε και περπάτησε προς τον Ράντου, βάζοντας το χέρι της στον ώμο του. «Και έτσι αποφάσισες να ειδικευτείς στην οργανωτική συμβουλευτική». «Ακριβώς. Αλλά ο Άρον πάντα αρνιόταν τη βοήθειά μου. Έλεγε ότι ήμουν συναισθηματικά φορτισμένη, ότι ανακάτευα προσωπικά ζητήματα με επαγγελματικά. Μέχρι πριν από 3 μήνες, όταν τα νούμερα χειροτέρεψαν, τόσο πολύ δεν είχε άλλη επιλογή από το να έρθει σε μένα. Εγώ τι γίνεται, πώς έμαθες για μένα?» Άρχισα να κάνω ανώνυμες επισκέψεις σε καταστήματα για να κατανοήσω καλύτερα την εσωτερική δυναμική. Σε μια τέτοια επίσκεψη, μίλησα με μια πρώην υπάλληλο που είχε φύγει πρόσφατα. Ανέφερε μια συνάδελφο που ήταν εξαιρετικά ικανή, αλλά αγνοούνταν συνεχώς. Είπε ότι αυτό το άτομο γνώριζε κάθε πελάτη ονομαστικά, είχε εξαιρετικές πωλήσεις, αλλά ποτέ δεν έλαβε αναγνώριση. Και νόμιζες ότι θα μπορούσα να είμαι σαν την κόρη σου. Όχι μόνο αυτό, σκέφτηκα ότι ίσως ήσουν το κλειδί για να καταλάβουμε πώς να μετατρέψουμε αυτό το τοξικό περιβάλλον σε κάτι καλύτερο. Και σκέφτηκα επίσης ότι το να σε βοηθήσω θα ήταν ένας τρόπος να τιμήσω τη μνήμη της, Καλίνα. Η Μελίνα επέστρεψε στην καρέκλα της, με το βάρος όλων αυτών των αποκαλύψεων να κατακλείζεται από το μυαλό της. «Ράντου, καταλαβαίνω τα κίνητρά σου και λυπάμαι για την απώλεια της κόρης σου. Αλλά μου είπες ψέματα. Με έκανες να πιστέψω ότι με είχες ανακαλύψει τυχαία, ενώ στην πραγματικότητα με ερευνούσες. Έχεις δίκιο. Και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό, αλλά Μελίνα, σε παρακαλώ σκέψου το εξής. Ακόμα και γνωρίζοντας όλα αυτά, θέλεις ακόμα να είσαι μέρος της λύσης. Θέλεις ακόμα να βοηθήσεις στη μετατροπή αυτής της εταιρείας». Η Μελίνα έμεινε σιωπηλή για πολλή ώρα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο την πόλη από κάτω. Σκέφτηκε την Καλίνα, μια νεαρή γυναίκα που δεν είχε γνωρίσει ποτέ, αλλά με την οποία είχε μοιραστεί μια οδυνηρά παρόμοια εμπειρία. Σκέφτηκε όλους τους άλλους υπαλλήλους που βίωναν ακόμα ότι είχε περάσει κι αυτή. «Ράντου», είπε τελικά, «θα συνεχίσω με το έργο, αλλά με κάποιους όρους, ο οποίος, πρώτον, τέλος οι μισές αλήθειες. Αν πρόκειται να συνεργαστούμε πρέπει να τα ξέρω όλα. Δεύτερον, θέλω να γνωρίσω τον αδερφό σου αυτοπροσώπως πριν ξεκινήσουμε. Τρίτον, αυτό το έργο δεν έχει να κάνει με την εκδίκηση ή την τιμή των αναμνήσεων. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός εργασιακού περιβάλλοντος όπου άνθρωποι σαν εμένα και την κόρη σου μπορούν να ευδοκιμήσουν». Ο Ράντου έγνεψε καταφατικά. «Συμφωνώ με όλους τους όρους». «Και κάτι τελευταίο», είπε η Μελίνα, σηκώνοντας το κουράγιο της. «Όταν παρουσιάσουμε τα ευρήματα αυτού του έργου στον αδερφό σου, θέλω να ξέρει ακριβώς ποια είμαι. Θέλω να θυμάται τον ακατάλληλο υπάλληλο που εργαζόταν για 7 χρόνια σε ένα από τα καταστήματά του. Θέλω να δει τι έγινε αυτό το άτομο όταν του δόθηκε η κατάλληλη ευκαιρία». Ο Ράντου χαμογέλασε για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησε η δύσκολη συζήτηση. «Μελίνα, είμαι σίγουρη ότι η Καλίνα θα ήταν περήφανη να σε γνωρίσει. Ας το κάνουμε λοιπόν αυτό με τον σωστό τρόπο. Ας δείξουμε ότι είναι δυνατό να μεταμορφώσουμε ζωές όταν φερόμαστε στους ανθρώπους με τον σεβασμό που τους αξίζει». Όταν η ομάδα επέστρεψε στην αίθουσα συνεδριάσεων, βρήκε μια διαφορετική Μελίνα. Όχι πια την ανασφαλή πολίτρια των πρώτων ημερών, αλλά μια αποφασισμένη σύμβουλο με σαφή αποστολή. «Παιδιά», είπε,
Αναλαμβάνοντας την πρωτοβουλία της συνάντησης, έχουμε πολλή δουλειά μπροστά μας και έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε κάτι πραγματικά ουσιαστικό. Ας μετατρέψουμε μια εταιρεία που καταστρέφει το ταλέντο σε μια εταιρεία που το αναπτύσσει. Ο Φίλιπ και η Κλάρα αντάλλαξαν εντυπωσιασμένα βλέμματα. Η Πέτρα χαμογέλασε, περήφανη για τη μεταμόρφωση που έβλεπε. «Ποιο είναι το πρώτο βήμα?» ρώτησε η Κλάρα. «Θα ξεκινήσουμε, επισκεπτόμενοι και τα 23 καταστήματα της αλυσίδας. Αλλά αυτή τη φορά όχι ως ανώνυμοι παρατηρητές. Θα συστηθούμε επίσημα ως σύμβουλοι και θα μιλήσουμε απευθείας στους υπαλλήλους. Θέλω να ακούσω τις ιστορίες τους, να κατανοήσω τις απογοητεύσεις τους, να εντοπίσω τα ταλέντα που σπαταλώνται». «Και μετά?» ρώτησε ο Φίλιππος. «Στη συνέχεια θα παρουσιάσουμε στον ιδιοκτήτη της επιχείρησης μια έκθεση που δεν θα ξεχάσει ποτέ. Μια έκθεση που θα δείχνει ακριβώς το ανθρώπινο και οικονομικό κόστος της αγνόησης των δυνατοτήτων των ανθρώπων». Ο Ράντου παρακολουθούσε τη Μελίνα να ηγείται της συζήτησης με ένα μείγμα υπερηφάνειας και θαυμασμού. Είχε μετατρέψει τον προσωπικό της πόνο σε καύσιμο για μια μεγαλύτερη αποστολή. Ακριβώς όπως ήλπιζε ότι θα έκανε, αλλά υπήρχε ένα πράγμα που δεν της είχε πει ακόμα. Κάτι για τον αδερφό του, τον Άρον, που θα άλλαζε εντελώς τη δυναμική του έργου. Κάτι που είχε ανακαλύψει μόλις την προηγούμενη εβδομάδα και που θα έκανε την τελική αναμέτρηση πολύ πιο περίπλοκη από ό,τι είχαν φανταστεί και οι δύο. Προς το παρόν, θα κρατούσε αυτές τις πληροφορίες για τον εαυτό του. Η Μελίνα είχε αντιμετωπίσει αρκετές αποκαλύψεις για μια μέρα. Σύντομα όμως θα χρειαζόταν να μάθει όλη την αλήθεια για τον άνθρωπο που έλεγχε την τύχη εκατοντάδων υπαλλήλων και τους πραγματικούς λόγους για τους οποίους είχε τελικά συμφωνήσει να προσλάβει τις συμβουλευτικές υπηρεσίες του αδελφού της. Τις επόμενες 2 εβδομάδες, η Μελίνα και η ομάδα της επισκέφθηκαν και τα 23 καταστήματα της Γκαλερία Πριμαβέρα. Με κάθε συνέντευξη με τους υπαλλήλους, με κάθε παρατήρηση του εργασιακού περιβάλλοντος, η εικόνα γινόταν πιο ξεκάθαρη και πιο ανησυχητική. Δεν επρόκειτο απλώς για μια εταιρεία με προβλήματα διοίκησης, ήταν ένα σύστημα σχεδιασμένο να διατηρεί τους ανθρώπους σε θέσεις υποταγής. «Ράντου, πρέπει να το δεις αυτό», είπε η Μελίνα ένα απόγευμα Πέμπτης, μπαίνοντας στο γραφείο του με μια στίβα από αναφορές. «Τα πρότυπα είναι συνεπή σε όλα τα καταστήματα. Δεν είναι ανικανότητα της διοίκησης, είναι μια σκόπιμη πολιτική». Ο Ράντου σήκωσε το βλέμμα του από τα έγγραφα που εξέταζε. «Τι εννοείς με τον όρο σκόπιμη πολιτική?» «Κάθισε και ετοιμάσου, γιατί αυτό που πρόκειται να σου πω θα σε σοκάρει όσο με σόκαρε και εμένα». Η Μελίνα τράβηξε μια καρέκλα και άνοιξε τον φορητό υπολογιστή της. «Ανακάλυψα ότι υπάρχει ένα εσωτερικό εγχειρίδιο για τη διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού που δεν έχει κυκλοφορήσει ποτέ επίσημα, αλλά το οποίο ακολουθούν όλοι οι διευθυντές πιστά». «Τι είδους εγχειρίδιο?» Η Μελίνα άρχισε να διαβάζει από τις σημειώσεις της. «Στρατηγικές για να διατηρούν τους εργαζομένους παραγωγικούς χωρίς να δημιουργούν προσδοκίες για ανάπτυξη. Μέθοδοι για την ανακατανομή των πιστώσεων πωλήσεων για τη διατήρηση της εσωτερικής ανταγωνιστικότητας. Τεχνικές για τον εντοπισμό και την εξουδετέρωση των εργαζομένων που επιδεικνύουν φιλοδοξίες πάνω από το κύρος τους». Ο Ράντου χλώμιασε. «Λες μήπως ο αδερφός μου δημιούργησε ένα σύστημα για να υποτιμά σκόπιμα τους υπαλλήλους?» «Χειρότερα από αυτό. Έχω μιλήσει με 17 πρώην υπαλλήλους τις τελευταίες 2 εβδομάδες. Όλοι τους έχουν μοιραστεί εμπειρίες ίδιες με τις δικές μου και της κόρης σας. Και όλοι τους ανέφεραν ότι όταν προσπάθησαν να αμφισβητήσουν τις πρακτικές, χαρακτηρίστηκαν ως εκτός της εταιρικής κουλτούρας». «Θεέ, μόισε Ράντου, πόσο καιρό έχει περάσει από τότε που εσύ και ο αδερφός σου κάνατε σοβαρή συζήτηση για την εταιρεία του? Από τότε που πέθανε η Καλίνα δεν έχουμε μιλήσει σχεδόν τίποτα. Γιατί?» Η Μελίνα δίστασε πριν κάνει την επόμενη ερώτηση. «Είσαι σίγουρος ότι δεν ήξερε ότι η Καλίνα ήταν κόρη του όταν εργαζόταν εκεί?» «Ναι, γιατί ρωτάς?» «Επειδή βρήκα κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα». Η Μελίνα άνοιξε έναν φάκελο και έβγαλε μια φωτοτυπία ενός εγγράφου. «Αυτή είναι μια αξιολόγηση απόδοσης για την Καλίνα, υπογεγραμμένη προσωπικά από τον αδερφό της. Κοιτάξτε την ημερομηνία». Ο Ράντου πήρε το χαρτί και η έκφρασή του άλλαξε εντελώς.
Αυτό είναι αδύνατο. Αυτή η αξιολόγηση είναι 2 μήνες πριν από αυτήν, πριν μας φύγει. Και είναι υπογεγραμμένη από τον Άρον. Και δείτε τα σχόλιά του. Ο Ράντου διάβασε φωναχτά. Η υπάλληλος επιδεικνύει δυναμικό άνω του μέσου όρου, αλλά επιδεικνύει συναισθηματική αστάθεια που θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο την εικόνα της εταιρείας στους πελάτες υψηλής ποιότητας. Συνιστώ τη μετάθεση σε διοικητικές θέσεις μέχρι να επιδείξει μεγαλύτερη επαγγελματική ωριμότητα. Η κόρη του δεν ήταν απλώς μία ακόμη υπάλληλος για αυτόν Ράντου, την γνώριζε προσωπικά, γνώριζε τις δυνατότητές της κι όμως επέλεξε να καταστρέψει την αυτοπεποίθησή της. Ο Ράντου άφησε το χαρτί στο τραπέζι. Αυτό σημαίνει ότι ο αδερφός σου ήξερε ακριβώς τι έκανε και αν γνώριζε την Καλίνα προσωπικά, είναι πιθανό να γνώριζε και για την οικογενειακή σχέση μεταξύ σας. Η σιωπή στο δωμάτιο ήταν βαριά. Ο Ράντου σηκώθηκε και περπάτησε προς το παράθυρο, συνειδητοποιώντας το μέγεθος αυτής της αποκάλυψης. «Μελίνα, πρέπει να σου πω κάτι που έμαθα την περασμένη εβδομάδα», είπε τελικά. «Κάτι για το γιατί ο Άρον ήρθε σε μένα για αυτή τη συμβουλευτική συνεδρία». «Τι?» «Δεν ανησυχεί μόνο για την πτώση των πωλήσεων. Η εταιρεία ερευνάται από το Υπουργείο Εργασίας για καταχρηστικές πρακτικές κατά των εργαζομένων. Εάν αποδειχθεί η ύπαρξη συστηματικής ηθικής παρενόχλησης, θα μπορούσε να αντιμετωπίσει αγωγές εκατομμυρίων δολαρίων, ακόμη και το κλείσιμο ορισμένων μονάδων». Η Μελίνα ένιωθε σαν όλα τα κομμάτια ενός πολύπλοκου παζλ να έμπαιναν επιτέλους στη θέση τους. «Σε προσέλαβε για να καθαρίσεις την εικόνα της εταιρείας πριν ολοκληρωθεί η έρευνα». «Ακριβώς. Και κάτι ακόμα. Ανακάλυψα ότι η συμβουλευτική μας εταιρεία δεν είναι η μόνη που προσέλαβε. Υπάρχουν 3 άλλες εταιρείες που εργάζονται σε διαφορετικούς τομείς: επικοινωνίες, δημόσιες σχέσεις και νομικά. Ράντου, εσείς οι 2 χειραγωγείστε. Ο αδερφός σου δεν θέλει να αλλάξει τίποτα στην εταιρεία. Θέλει να δημιουργήσει μια πιστική πρόσωψη για να αποφύγει τις νομικές συνέπειες». Εκείνη τη στιγμή η πέτρα χτύπησε την πόρτα. «Συγγνώμη που διακόπτω, αλλά ο κύριος Άρον Μαύρος έφτασε. Είπε ότι θα ερχόταν στη συνάντηση των 3 η ώρα». Η Μελίνα και ο Ράντου κοιτάχτηκαν. Δεν υπήρχε προγραμματισμένη συνάντηση για εκείνη την ώρα. «Πες του ότι θα κατέβουμε να τον συναντήσουμε στην αίθουσα συσκέψεων», είπε ο Ράντου. Όταν έμειναν μόνοι, η Μελίνα άρπαξε το μπράτσο του Ράντου. «Πριν αντιμετωπίσουμε τον αδερφό σου, πρέπει να μάθω, είσαι προετοιμασμένος να ακούσεις αλήθειες που θα μπορούσαν να καταστρέψουν ολοσχερώς τη σχέση σας». «Μελίνα, η κόρη μου πέθανε εξαιτίας των πρακτικών της εταιρείας του. Δεν υπάρχει οικογενειακή σχέση που να αξίζει περισσότερο από αυτό. Ας το κάνουμε λοιπόν με τον σωστό τρόπο. Ας τον αντιμετωπίσουμε με τα γεγονότα και ας δούμε πώς θα αντιδράσει». Ο Άρον Μαύρος ήταν μια παλαιότερη, πιο επιβλητική εκδοχή του Ράντου. Τα γκρίζα μαλλιά του ήταν κομμένα προσεγμένα, το κοστούμι του ραμμένο και η στάση του αντανακλούσε εξουσία και πλούτο. Όταν μπήκε στην αίθουσα συνεδριάσεων, χαιρέτησε τον αδελφό του με επίσημη ψυχραιμία. «Ράντου, ελπίζω η δουλειά να προχωρά καλά. Άρον, θα ήθελα να γνωρίσεις τη Μελίνα Σόκολ, την αναλήτρια συμπεριφοράς μας». Ο Άρον άπλωσε το χέρι του στη Μελίνα χωρίς να την κοιτάξει επίμονα. «Χάρηκα που σε γνώρισα. Ελπίζω να έχεις κάποιες πολύτιμες πληροφορίες για τους υπαλλήλους μας. Στην πραγματικότητα, κύριε Μαύρο, έχω πολύ συγκεκριμένες γνώσεις», είπε η Μελίνα, διατηρώντας τον επαγγελματικό της τόνο. «Εργάστηκα σε ένα από τα καταστήματά σας για 7 χρόνια». Η έκφραση του Άρον άλλαξε ελαφρώς. «Α, έχεις πρακτική εμπειρία. Ενδιαφέρουσα προσέγγιση, Ράντου. Εργαζόμουν στο εμπορικό κέντρο Βίλα Ντρέστα», συνέχισε η Μελίνα. «Έφυγα πριν από μερικές εβδομάδες για να αποδεχτώ αυτή τη θέση». Ο Άρον την παρατήρησε πιο προσεκτικά, αλλά δεν έδειξε καμία αναγνώριση. «Και ποια είναι η αρχική σου εκτίμηση για την εταιρεία?» Ο Ράντου έσκυψε μπροστά. «Άρον, πριν συζητήσουμε οτιδήποτε, πρέπει να διευκρινίσω κάτι σημαντικό. Ήξερες ότι η Καλίνα ήταν κόρη μου όταν εργαζόταν στην εταιρεία?» Η ερώτηση έπεσε σαν βόμβα στο δωμάτιο. Ο Άρον έμεινε ακίνητος για λίγα δευτερόλεπτα πριν απαντήσει. «Ναι, το ήξερα». Ο Ράντου έσφιξε τις γροθιές του. «Και παρόλο που το ήξερες, αυτό επέτρεψες να τις φερθούν έτσι». «Ράντου, οι δουλειές είναι δουλειές. Δεν θα μπορούσα να τις δείξω ιδιαίτερη μεταχείριση μόνο
Μόνο επειδή ήταν κόρη σου. Αυτό θα ήταν νεποτισμός. «Ειδική μεταχείριση», υψώθηκε η φωνή του Ράντου. «Μιλώ για βασική ανθρώπινη μεταχείριση». Μελίνα παρενέβη. «Κύριε Άρον, μπορώ να σας δείξω μερικά δεδομένα που συλλέξαμε κατά την ανάλυση μας». Άνοιξε τον φορητό υπολογιστή της και έβγαλε μία παρουσίαση στην οθόνη. «Τα τελευταία 5 χρόνια η εταιρεία σας είχε ετήσιο ποσοστό εναλλαγής προσωπικού 45%, πολύ πάνω από τον μέσο όρο του κλάδου. Το 70% των πρώην υπαλλήλων που πήραμε συνέντευξη ανέφεραν ότι έχουν βιώσει εκφοβισμό. Οι πωλήσεις σας έχουν μειωθεί κατά 20% την ίδια περίοδο. Οι αριθμοί είναι ερμηνεύσιμοι, Δεσποινή Σόκολ. Η αγορά είναι δύσκολη για όλους». «Έχεις δίκιο, αλλά τι γίνεται με αυτούς τους αριθμούς?» Η Μελίνα άλλαξε τη διαφάνεια. 23 αγωγές για εργατικά αδικήματα τα τελευταία 2 χρόνια. 15 επίσημες καταγγελίες στο Υπουργείο Εργασίας και μια συνεχιζόμενη ομοσπονδιακή έρευνα που θα μπορούσε να οδηγήσει σε πρόστιμα έως και 50 εκατομμύρια ρεάλ. Ο Άρον μετακινήθηκε αμήχανα στην καρέκλα του. «Ράντου, δεν μου είπες ότι η ομάδα σου είχε πρόσβαση σε εμπιστευτικές νομικές πληροφορίες?» «Δεν χρειαζόμαστε πρόσβαση, Άρον. Αυτές οι πληροφορίες είναι δημόσιες σε όποιον ξέρει πού να ψάξει», απάντησε ο Ράντου. «Το ερώτημα είναι, μας προσλάβατε για να λύσουμε τα προβλήματα της εταιρείας ή για να κρύψετε τα αποδεικτικά στοιχεία? Αυτό είναι παράλογο». «Είναι παράλογο αυτό». Η Μελίνα σηκώθηκε και περπάτησε προς έναν φάκελο που είχε ετοιμάσει. «Κύριε Άρον, αναγνωρίζετε αυτή την υπογραφή?» Του έθεσε την εκτίμηση για την καλίνα που είχε δείξει στον Ράντου νωρίτερα. Ο Άρον χλώμιασε όταν είδε το έγγραφο. «Από πού το πήρες αυτό?» «Στα αρχεία της εταιρείας. Αρχεία που μας έδωσαν οι ίδιοι οι υπάλληλοι του τμήματος ανθρώπινου δυναμικού σας όταν ζητήσαμε πρόσβαση στις αξιολογήσεις απόδοσής σας». Η Μελίνα έσκυψε πάνω από το τραπέζι. «Αυτή είναι η αξιολόγηση που δώσατε στην καλίνα 2 μήνες πριν αυτοκτονήσει. Την ήξερες, γνώριζες τις δυνατότητές της και επέλεξες να καταστρέψεις την αυτοεκτίμησή της ούτως ή άλλως». «Εγώ δεν ήταν έτσι». «Έτσι δεν ήταν, Άρον». Ο Ράντου σηκώθηκε με τη φωνή του να τρέμει από καταπιεσμένο θυμό. «Ήξερες ότι ήταν κόρη μου. Ήξερες ότι ήταν ταλαντούχα και επέλεξες να εφαρμόσεις τις στρατηγικές διαχείρισης σου πάνω της σαν να ήταν απλώς ένας άλλος αριθμός». Ο Άρον έμεινε σιωπηλός για αρκετή ώρα. Όταν τελικά μίλησε, η φωνή του ήταν διαφορετική, λιγότερο αυταρχική. «Ράντου, δεν καταλαβαίνεις τις πιέσεις που αντιμετώπιζα. Η εταιρεία έχανε μερίδιο αγοράς. Έπρεπε να διατηρήσω χαμηλό το κόστος, αυξημένη την παραγωγικότητα. Εις βάρος της ψυχικής υγείας των υπαλλήλων, δεν ήθελα ποτέ να συμβεί τίποτα στην καλίνα. Όταν άκουσα τα νέα ένιωσα συντετριμμένη, συγκλονισμένη». Η Μελίνα ξανακάθισε, αλλά η φωνή της είχε μια ένταση που έκανε τον Άρον να ανατριχιάσει. «Ξέρετε τι είναι καταστροφικό, κύριε Άρον? Είναι να εργάζεσαι για μια εταιρεία 7 χρόνια, να τα δίνεις όλα και να σου φέρονται σαν να είσαι αόρατος. Είναι να βλέπεις τους συναδέλφους σου να ταπεινώνονται κάθε μέρα από προϊσταμένους που ακολουθούν εγχειρίδια για το πώς να εξουδετερώνουν τη φιλοδοξία. Είναι να ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι σαν την ανιψιά σου που υποφέρουν αυτή τη στιγμή στα καταστήματά σου». «Η ανιψιά μου». «Ναι, η ανιψιά σου. Η καλίνα ήταν ανιψιά σου και εσύ την κατέστρεψες συστηματικά. Και ξέρεις γιατί μας προσέλαβες πραγματικά? Όχι για να βελτιώσουμε την εταιρεία. Για να δημιουργήσεις ένα προπέτασμα καπνού που σε προστατεύει από τις νομικές συνέπειες των μεθόδων σου». Ο Άρον σηκώθηκε απότομα. «Αρκετά, δεν ήρθα εδώ για να μου επιτεθούν. Ήρθα για μια επαγγελματική συνάντηση». «Ας είμαστε λοιπόν επαγγελματίες», είπε ο Ράντου κρατώντας σταθερή τη φωνή του. «Να η επίσημη πρότασή μας. Έχετε 2 επιλογές. Πρώτον, να εφαρμόσετε αμέσως όλες τις αλλαγές που θα προτείνουμε. Να απολύσετε όλους τους προϊσταμένους που σας εκφοβίζουν και να κάνετε πραγματικά την εταιρεία σας ένα αξιοπρεπές μέρος εργασίας. Και η δεύτερη επιλογή είναι να παραδώσουμε την πλήρη έκθεσή μας, συμπεριλαμβανομένων όλων των αποδεικτικών στοιχείων που έχουμε συλλέξει, απευθείας στους ερευνητές του Υπουργείου Εργασίας». Σιωπή στο δωμάτιο ήταν εκκοφαντική.
Ο Άρον κοίταξε τον αδερφό του σαν να τον έβλεπε για πρώτη φορά. «Με εκβιάζεις?» «Όχι, Άρον. Σου προσφέρω μια ευκαιρία να εξαργυρώσεις δεκαετίες κακοποιητικών πρακτικών. Μια ευκαιρία να τιμήσεις τη μνήμη της ανιψιάς σου κάνοντας αυτό που έπρεπε να είχες κάνει εδώ και πολύ καιρό». Ο Άρον περπάτησε προς το παράθυρο, όρθιος με την πλάτη του γυρισμένη, προς το μέρος τους για αρκετά λεπτά. Όταν γύρισε, η Μελίνα είδε κάτι στα μάτια του που δεν περίμενε να δει. Δάκρυα. «Ράντου, ήξερα ότι η Καλίνα ήταν κόρη σου από την πρώτη μέρα που πάτησε το πόδι της σε ένα από τα καταστήματά μου. Και εγώ νόμιζα ότι αν ήμουν πιο αυστηρή μαζί της, θα αποδείκνυα ότι δεν υπήρχε ευνοϊκή μεταχείριση. Ότι αν μπορούσε να ευδοκιμήσει υπό τις ίδιες συνθήκες με τις άλλες, θα αποδείκνυε την πραγματική της αξία. Αλλά ήσουν υπερβολικά αυστηρός, Άρον. Ήσουν σκληρός. Το ξέρω». Η φωνή του μόλις που ακουγόταν. Όταν άκουσα τα νέα για την Καλίνα, προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι δεν σχετίζονταν με τη δουλειά. Ότι υπήρχαν και άλλοι παράγοντες, αλλά βαθιά μέσα μου πάντα το ήξερα. Η Μελίνα σηκώθηκε και περπάτησε προς το μέρος του. «Κύριε Άρον, δεν μπορούμε να αλλάξουμε αυτό που συνέβη στην Καλίνα, αλλά μπορούμε να βεβαιωθούμε ότι δεν θα συμβεί ποτέ ξανά σε κανέναν στην εταιρεία σας». Ο Άρον την κοίταξε επίμονα. «Και πιστεύεις ότι αυτό είναι δυνατό, μετά από όλα όσα ανακάλυψες?» «Το κάνω, αλλά μόνο αν είσαι πρόθυμος να αλλάξεις όχι μόνο τις πολιτικές, αλλά ολόκληρη την κουλτούρα της εταιρείας. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αναγνωρίσεις ότι άνθρωποι σαν εμένα, άνθρωποι που θεωρούσες ανεπαρκείς, είναι στην πραγματικότητα το μεγαλύτερο πλεονέκτημά σου». Ο Άρον έμεινε σιωπηλός για αρκετή ώρα. Έπειτα, προς έκπληξη όλων, άπλωσε το χέρι του στη Μελίνα. «Δεσποινής, Σόκολ, θα ηγηθείτε προσωπικά του μετασχηματισμού των εταιριών μου». Η Μελίνα κοίταξε τον Ράντου, ο οποίος έγνεψε σχεδόν ανεπαίσθητα. Έπειτα έσφιξε το χέρι του Άρον. «Δέχομαι, αλλά με έναν όρο. Θέλω πλήρη αυτονομία για την απόλυση οποιοδήποτε προϊσταμένου ή διευθυντή που αρνείται να τηρήσει τις νέες πρακτικές. Και το θέλω αυτό γραπτός. Γινόμενος». Όταν ο Άρον έφυγε από το δωμάτιο, ο Ράντου και η Μελίνα έμειναν μόνοι, αναλογιζόμενοι ακόμα το μέγεθος αυτού που μόλις είχε συμβεί. «Μελίνα, είσαι σίγουρη για αυτό που μόλις συμφώνησες? Θα είναι μια ανηφορική μάχη». «Ράντου, για πρώτη φορά στη ζωή μου έχω την ευκαιρία να μεταμορφώσω το σύστημα που παραλίγο να με καταστρέψει. Όχι μόνο για μένα, αλλά για όλους τους ανθρώπους σαν την Καλίνα που εξακολουθούν να υποφέρουν σιωπηλά. Τι γίνεται αν δεν πετύχει?» Μελίνα χαμογέλασε και ο Ράντου είδε σε αυτήν μια αποφασιστικότητα που του θύμισε με οδυνηρό τρόπο την κόρη του στις καλύτερες μέρες. «Τις νου θα τα καταφέρουν. Γιατί τώρα θα ανακαλύψουν τι συμβαίνει όταν φερόμαστε στους αόρατους ανθρώπους σαν να είναι οι θησαυροί που πραγματικά είναι».